Το X Factor φέρνουν κοντά σας τα Red από τη Sita Mobile Vodafone. Red, απεριόριστη επικοινωνία, αξιόπιστο δίκτυο και πολλά παραπάνω. Έχεις τη δυνατότητα να ανανεωθείς. Red, απεριόριστη επικοινωνία, αξιόπιστο δίκτυο και πολλά παραπάνω. Sita Mobile Vodafone. Power to you. Αμέσως μετά, θύρα Σίγμα. Από τον αθλητισμό, κράτα το Σίγμα. Ακολουθεί πληρωμένη πολιτική διαφήμιση. Κίνημα οικολόγων, συνεργασία πολιτών. Κάνε το like. Ψήφο στην κάλπη. Κίνημα οικολόγων, συνεργασία πολιτών. Πεινάς σαν υλικός? Foodie.com.cy, ιστοσελίδα παραγγελίας φαγητού στην Κύπρο. Μπες στη σελίδα και παράγγειλε φαγητό από τα αγαπημένα σου εστιατόρια. Foodie, ο πιο εύκολος τρόπος να παραγγείλεις φαγητό. Ελάτε στη μεγαλύτερη εκαθάριση στόκ της χρονιάς στη CY Material. Κεραμικά, είδη υγιεινής, διακοσμητικές πέτρες, μάρμαρα γρανίτες και ιταλικά κεραμίδια. CY Material. Το κάνουμε γιατί εμείς μπορούμε. Βλέπεις. Τέλεια. Μπράβο Ρούλα. Κάθε Σάββατο στις 9 παρατέταρτο. Το πρόγραμμα Μπράβο Ρούλα σας προσφέρουν τα Ocean Basket, τα αγαπημένα εστιατόρια θαλασσινών και σούσι της Κύπρου. Μη χάσετε αυτή την Κυριακή στο premium πακέτο της σημερινής τον πρώτο από τους 2 τόμους της έκδοσης του καταξιωμένου δημοσιογράφου Νίκου Λιμπερόπουλου «Ψάρεμα για όλους από την ακτή». Ένα πολύτιμο εγχειρίδιο για κάθε ερασιτέχνη αλλά και για κάθε έμπειρο ψαρά. Μαζί προαιρετικά και στην απίστευτα προνομιακή τιμή των 2 ευρώ επιπλέον, η τρίτομη έκδοση 100 ελληνικά βότανα για 2.000 θεραπείες από το γνωστό διατροφολόγο Κώστα Μπαζέο. Μια ιδιαίτερα φροντισμένη έκδοση που καταγράφει τα 100 πιο διαδεδομένα βότανα της ελληνικής γης και περισσότερες από 2.000 θεραπείες. Και όπως πάντα το OK, το νούμερο 1 περιοδικό των celebrities. Και τα έθετα In Sports και η Δίφωνο. Η σημερινή, η ολοκληρωμένη εφημερίδα της Κυριακής. Η ψήφος μου είναι η φωνή μου. Δεν σιωπώ. Δεν απέχω. Κάνω την επιλογή μου ψήφο. Βουλευτικές εκλογές 2016. Θα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα αυστηροί εάν και εφόσον διαπιστωθεί ότι χρησιμοποιήθηκε όλη αυτή η συζήτηση για να διώξετε προσωπικό. Ξέρετε πόσες φορές έχουμε ακούσει για το πόσο κακά λειτουργεί το Εθνικό Συμβούλιο. Οι δημοσιογράφοι κρίνονται κάθε μέρα. Οι δημοσιογράφοι όχι κρίνονται, κρύβονται κάθε μέρα. Κρίνονται κύριε. Εντάξει. Ο πρόεδρος μας επέλεξε να βγει δημόσια, να αποενεχοποιήσει την Τουρκία. Δεν τίθεται θέμα να αλλάξετε κάτι. Τι να αλλάξει? Από αυτά που επισημαίνει ο πρόεδρος του δικημένου. Είναι σε λανθασμένη φάση. Δυστυχώς βασίζεται πάνω σε ένα ψέμα και στείλει ολόκληρο σενάριο. Είναι 450 υποψήφοι βουλευτές. Είδατε καμιά κερκίδα να ασχολείται μαζί τους? Εγώ σας λέω δεν τους ξέρω. Εσείς γυρίσατε τον προβολέα πάνω σας. Έγινε μια άλλη πολύ σημαντική και με υψηλές προσωπικότητες συνάντηση που μόνο ζημιά προσέφερε στον τόπο μας. Αν γίνει ας πούμε δεκτή η μαρτυρία του Προέδρου της Δημοκρατίας, αυτό σημαίνει ότι έχουμε ένα Γενικό Εισαγγελέα που ψεύδει. Το Μες στα γεγονότα, το σταθερό ραντεβού σας με την ενημέρωση κάθε βράδυ στις 8. Ακολουθεί πληρωμένη πολιτική διαφήμιση. Το 2013 η χώρα βρισκόταν στο χείλος της καταστροφής. Αλλά ενώσαμε δυνάμεις και με σκληρή δουλειά και ωριμότητα όλοι μαζί καταφέραμε να σώσουμε την οικονομία. Σήμερα βλέπουμε τα πρώτα ωφέλη από τους κόπους μας. Συνεχίζουμε με επιμονή και σύνεση για να μπορέσουμε να μοιραστούμε τους καρπούς της προσπάθειάς μας. Να διασφαλίσουμε σταθερή την προοπτική για την Κύπρο μας. Δημοκρατικός συνεγερμός. Σταθερή προοπτική.
Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλες τις ηλικίες. Τα τελευταία γεγονότα της ημέρας από το ΣΥΓΜΑ. Καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι. Αποκαλυπτικός για τις επόμενες κινήσεις σε σχέση με τους χειρισμούς για την καταστροφή της οικονομίας και τους υπαίτιους που οδήγησαν σε αυτήν ήταν ο Γενικός Εισαγγελέας σε εφόλης της ύλης συνέντευξη στο ΚΙΠΕ. Αφού ανέφερε ότι η ανακριτική διαδικασία συνεχίζεται κανονικά, διαβεβαίωσε ότι οι διοκτικές αρχές θα κάνουν το παν με στόχο να παρουσιαστούν ενώπιον των δικαστηρίων πρόσωπα τα οποία σύμφωνα με τη μαρτυρία μπορούν να θεωρηθούν υπαίτιοι για κάποια αδικήματα. Εκείνο που πρέπει να γίνει ξεκάθαρο, επεσήμανε ο Γενικός Εισαγγελέας, είναι ότι η οικονομική κατάρρευση δεν είναι αποτέλεσμα μόνο ποινικών αδικημάτων. Σε νέα φάση διέρχεται το Κυπριακό αμέσως μετά τις βουλευτικές εκλογές. Στην Κωνσταντινούπολη μεταβαίνει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, όπου θα πραγματοποιήσει επαφές για το Κυπριακό και ακολούθως στις 25 Μαΐου θα μεταβεί στην Αθήνα για συνάντηση με τον Πρωθυπουργό Αλέξη Τσίπρα. Την ίδια ημέρα, ο Υπουργός Εξωτερικών Ιωάννης Κασουλίδης θα ενημερώσει το Εθνικό Συμβούλιο Εξωτερικής Πολιτικής στην Αθήνα για την πορεία των διαπραγματεύσεων στο Κυπριακό. Σε σημερινές αναφορές υπό τον τίτλο «Στα χέρια Ερντογάν το Κυπριακό», ο τουρκικός τύπος παραπέμπει σε πιθανή διάσκεψη το καλοκαίρι. Επικίνδυνη ακροβασία χαρακτηρίζει εμέσως πλην σαφώς τη μη ιδιωτικοποίηση της ΣΥΤΑ, ολικός ημερικός, στο Δημοσιονομικό Συμβούλιο. Όπως αναφέρεται χαρακτηριστικά, η απώλεια μεριδίων αποτελεί μια διαδικασία παθητικής ιδιωτικοποίησης, ανάλογη με αυτή των Κυπριακών αερογραμμών. Το Δημοσιονομικό Συμβούλιο ανησυχεί από τυχόν συμπερίληψη προνοιών σε ενδεχόμενο λύσεις του Κυπριακού που θα δυσχεραίνουν την αποτελεσματικότητα της οικονομίας και την άσκηση συνετής δημοσιονομικής πολιτικής. Σε υψηλούς τόνους συνεχίστηκε και σήμερα η αντιπαράθεση αντιπολίτευσης κυβέρνησης λίγες μέρες πριν από τις βουλευτικές εκλογές. Η κυβέρνηση απάντησε στις χθεσινές κατηγορίες της Συμμαχίας Πολιτών, η οποία, όπως αναφέρει, επιχείρησε να βάλει στο ίδιο τσουβάλι τη διακυβέρνηση Νίκου Αναστασιάδη με την διακυβέρνηση ΑΚΕΛ Δημήτρη Χριστόφια. Την ίδια ώρα, το ΑΚΕΛ κατηγόρησε την κυβερνητική πολιτική στην παιδεία, αναφέροντας ότι οι κυβερνώντες πρόχνουν τα πράγματα προς πιο συντηρητική και αυταρχική παιδεία σε βάρος κυρίως των λαϊκών στρωμάτων. Άμεση ήταν η απάντηση του αρμόδιου Υπουργού Κώστα Καδί, ο οποίος εξέφρασε λύπη διότι, όπως είπε, τα θέματα της παιδείας θυσιάζονται στο βωμό προεκλογικών σκοπιμοτήτων. Τη διατήρηση μικρού και ευέλικτου στρατού μετά τη λύση του Κυπριακού προκρίνει η κυβέρνηση. Έγκυρες πηγές του Sigma Life αναφέρουν ότι το εν λόγω ζήτημα θα τεθεί στις διαπραγματεύσεις κάτω από την ομπρέλα του κεφαλαίου της ασφάλειας. Μια από τις πτυχές που θα συζητηθεί μάλιστα θα είναι και η αναλογία συμμετοχής Ελληνοκυπρίων και Τουρκοκυπρίων. Σύμφωνα με πληροφορίες, το εν λόγω ζήτημα είχε τεθεί στο Εθνικό Συμβούλιο επί Προεδρίας Χριστόφια. Όλα τα κόμματα πλην το ΑΚΕΛ είχαν τότε συμφωνήσει και μέχρι σήμερα δεν έχουν διαφοροποιήσει τη στάση, τουλάχιστον επίσημα. Συνολικά 51 αστυνομικούς διαθέτουν οι αρχές για την προστασία πολιτικά εκτεθειμένων προσώπων. Το νούμερο έδωσε στη δημοσιότητα το Υπουργείο Δικαιοσύνης, απαντώντας σε επικρίσεις που δέχθηκε από πλευράς οικολόγων για συσκότηση σε ό,τι αφορά στο εν λόγω ζήτημα. Το κίνημα οικολόγων υποστηρίζει πως ο Υπουργός Δικαιοσύνης αποφεύγει να απαντήσει για να μην προκληθούν αντιδράσεις εν μέσω προεκλογικής περίοδου. Πληροφορίες αναφέρουν πως πρόκειται για 13 πρόσωπα τα οποία βρίσκονται υπό την προστασία των 51 αστυνομικών, οι οποίοι αμείβονται κατά μέσο όρο 2.500 ευρώ μηνιαίος έκαστος. Πυρκαγιά ξέσπασε το μεσημέρι κοντά σε οίκημα των οργανωμένων οπαδών της Ομόνοιας στην Παλουριώτισσα. Σύμφωνα με πληροφορίες, η φωτιά προκλήθηκε από ελαστικά που καίγονταν σε παρακείμενο χωράφι, με αποτέλεσμα πυκνοί μαύροι καπνοί να πνίξουν τον ουρανό της πρωτεύουσας. Επί τόπου έσπευσαν ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις. Ακολούθησαν συμπλοκές ανάμεσα σε οπαδούς της Ομόνοιας και της ΜΑΘ, η οποία βρέθηκε στην περιοχή γιατί η μερίδα των οπαδών εμπόδισε την πυροσβεστική στην προσπάθειά της να κατασβέσει την πυρκαγιά. Αποτέλεσμα ήταν να υπάρξουν επεισόδια μικρής εκτάσεως με τους οπαδούς να εκτοξεύουν πέτρες κατά των αστυνομικών και με τα μέλη της αστυνομίας να απαντούν με ρήψη δακρυγόνων. Μετά τον αγώνα μεταξύ Απόλλωνα και Ομόνοιας, κυπελούχος αναδείχθηκε η ομάδα της Λεμεσού, καθώς κέρδισε με 2-1. Καλό σας βράδυ, κυρίες και κύριοι. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλες τις ηλικίες. Την εκπομπή σας προσφέρει η Nivea Men. Ανακάλυψε την original ανδρική περιποίηση. Όταν η επιδερμίδα σου έχει μία ανάγκη, μην αλλάξεις τη μουσική. Νέα Nivea Men Cream χωρίς λιπαρότητα. Απορροφάτε αμέσως και νιώθεις καλά. Άνδρες, αυτή είναι η κρέμα σας. Nivea Men, επίσημος χορηγός της Real Madrid. Κάθε μέρα ξεκινάει με σένα. Πρόγραμμα με τοποθέτηση προϊόντων.
Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, εκτάκτος σειρά Σίγμα, στον παλμό ή στον απόϊχο αν θέλετε του τελικού κυπέλλου Coca-Cola που ολοκληρώθηκε εδώ και κάποιες ώρες και βρήκε μεγάλο κερδισμένο τον Απόλλωνα, τον οποίο συγχαίρουμε, τον οποίο πραγματικά θέλουμε να δούμε να προχωρά όπως τις προηγούμενες δύο φορές σε ομίλους του Europa League, όπως και τους λοιπούς μας εκπροσώπους, το Απόλλωνα στο Champions League και την ΑΕΚ και την Ομόνοια στο Europa League. Τελικό αποτέλεσμα 2-1 ο Απόλλων την Ομόνοια. Να πούμε ήταν το 8ο τρόπαιο στην ιστορία των Κιανολεύκων της Λεμεσού. Θα δούμε πολλά και ενδιαφέροντα από αυτή την αναμέτρηση. Θα την σχολιάσουμε μαζί με τον φίλτατο τον Τιμούρ και τη Σπάγια. Καλησπέρα Τιμούρ, καλώς όρισες. Καλησπέρα. Καλησπέρα Τιμούρ. Στατιστικά πρέπει να πούμε ότι μας έκανε ποδαρικό στη φετινή θύρα Σίγμα και δόξα τω Θεώ πήγαμε πολύ καλά και στο φινάλε είναι και πάλι μαζί μας. Ναι, και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Τουλάχιστον εδώ θα τελειώσουμε το σεζόν. Εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν, μείωσε Γρηγόρη 3-2 στις νίκες. Αυτό βέβαιως δεν έχει και τόση σημασία. Σημασία έχει για τον Απόλλωνα ότι κατέκτησε το 8ο κύπελλο στην ιστορία του. Ήθελαν πάρα πολύ και οι δύο ομάδες. Ένας θα πανηγυρίζει το κύπελλο, αυτός είναι ο Απόλλωνας. Πανηγυρίζουν αυτή την ώρα οι φίλοι των Γαλάζιων ακόμη στην Λεμεσό. Το σήκωσε δίκαια, πρέπει να το πούμε εξ αρχής αυτό, έτσι. Ναι, ναι, είπαμε συγχαρητήρια στον Απόλλωνα για τη δίκαιη κατάκτηση του 8ου κυπέλλου στην ιστορία του. Να προχωρήσουμε απλά ένα βήμα παρακάτω και να πούμε, αν σημαίνει κάτι αυτό, ότι αυτό ήταν το 4ο τρόπαιο στην τελευταία 15 ετία. Και έχει τεράστια σημασία γιατί πήρε τρόπαιο κόντρα στην Ομόνοια, κόντρα στο ΑΠΟΕΛ, κόντρα στην ΑΕΛ, σε τεράστιους αντιπαλούς και μόνο σε ένα αγώνα ήταν το φαβορίτο καθαρό με τη Σαλαμίνα το 2001 στο Κασιμπή. Το 1-0. Το 1-0, όταν τότε η Σαλαμίνα είχε υποβιβαστεί. Και ήταν η μοναδική ομάδα που διεκδικούσε στην ιστορία τρόπαιο ενώ ήταν ήδη υποβιβαθμής. Ναι. Και ήταν καλύτερο σήμερα, ειδικά και στο πρώτο ημίχρονο. Είχε περισσότερες τελικές, μπήκαν πιο αποφασιστικά στο παιχνίδι οι παίκτες του Πέτρο Εμμάνουελ. Ήρθαν, να μην ξεχάσουμε, ήρθαν και τα νέα τα καλά από τη Σεβίγια. Κέρδισε τη Λίβερπουλ 3-1, κερδίζει ένα γύρο από όλο πριν από λίγο. Ναι. Είδα και εγώ το παιχνίδι. Πιστεύω ότι σύγκριση αυτά που είδα και εγώ χτες, κύπελλο Ελλάδος τελικό, αν συγκρίνουμε το σημερινό παιχνίδι, καμία σχέση, διότι στο σημερινό παιχνίδι είχε δύναμη, πάθος, είδαμε και πολύ ωραία γκολ και είδαμε ένα πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι. Εντάξει, ακόμα μια φορά συγχαρητήρια στον Απόλλωνα που κέρδισε το κύπελλο, αλλά δυστυχώς πάλι δεν ελείψαν τα πράγματα αυτά που γίνανε στο τέλος του παιχνιδιού. Δεν είμαστε έτοιμοι γι' αυτό. Αλλά είναι και αυτό, ξέρεις, είναι και αυτό. Δεν είναι τυχαία που UEFA κάθε φορά που γίνονται κάτι ευρωπαϊκά παιχνίδια δεν επιτρέπει ομάδες να παίζουν στα γκρουπ, ειδικά που όταν παίζουν σε αυτά τα γήπεδα εκτός του Κασιπί. Εμείς έχουμε ένα πολύ ωραίο γήπεδο όπως είναι Κασιπί και δυστυχώς λόγω αυτής της, δεν ξέρω πώς θα το ονομάσω αυτό, δεν πιστεύω ότι παίζει του τόσο δικαιώματος που έχουν οι ομάδες για ουδέτερο γήπεδο. Αλλά ξέρεις, εσύ η Ομοσπονδία, εγώ πολλές φορές το είπα αυτό, αποφασίζεις, αυτή είναι το γήπεδο
και εδώ θα γίνουν όλα τα παιχνίδια του τελικού κυπέλλου. Και δεν είναι ότι μόνο μια ομάδα που Ομόνοια θα ήταν να μαζεύει τον κόσμο δικών. Θα μαζεύει και αντίπαλη ομάδα, γιατί θα μοιράσουν το γήπεδο και δεν θα έβλεπαμε αυτά που είδαμε στο τέλος, που πριν να τελειώσει ακόμα παιχνίδι, ο κόσμος μπήκε στο γήπεδο και έτσι όπως είδα, δεν τελειώσε εκεί που έπρεπε να τελειώσει το παιχνίδι. Γιατί ένα λεπτό πιο γρήγορα. Δηλαδή τώρα να μου πεις τώρα ένα λεπτό, και κάποιες φορές και αυτό το ένα λεπτό είναι αρκετό, ας πούμε. Αλλά δυστυχώς είναι αυτά που λες ότι για να αποφύγεις αυτό, διότι αν γινόταν το παιχνίδι στο Κασιπί, δεν πιστεύω ότι εσύ δέχτηκες 2 φορές, κόσμος μπορούσε να παίξει. Ναι, εμείς παίξαμε 2 φορές στο τελικό με ΑΠΟΕΛ και Ομόνοια και ήταν η σωστή απόφαση. Δηλαδή πρέπει να κοιτάζουμε μόνο δικό μας το συμφέρον. Πρέπει να κοιτάζουμε το γενικό συμφέρον. Συμφέρον ειδικά για τους φιλάθλους. Διότι οι φιλάθλοι είναι αυτοί που έρχονται στο γήπεδο και δημιουργούν όλη αυτή την ατμόσφαιρα. Και εμείς πρέπει, όταν έχουμε την δυνατότητα να τους προσφέρουμε αυτά που είναι καλύτερο, αυτό πρέπει να κάνουμε. Διότι αυτό το γήπεδο δεν είναι καλό ούτε γενικά ούτε και αγωνιστικά μέσα εκεί, αλλά ειδικά εκτός αγωνιστικής. Δηλαδή και στις κερκίδες και αυτά είναι και μακριά και μισή κερκίδα δεν βλέπει το παιχνίδι, διότι υπάρχει αυτή τη στήλους, είναι παλιάς κατασκευής. Γι' αυτό το λόγο λέμε, δηλαδή αν όλα αυτά ήταν σήμερα, θα πιστεύω ότι θα τελειώνει χωρίς κανένα πρόβλημα το παιχνίδι, ας πούμε. Και μόνο αυτό που μπορείς να πεις ότι... Για το παιχνίδι αυτό καθ' αυτό, έτσι γενικά το σχόλιο σου τι είναι? Τι από τεχνικής απόψεως, πώς το είδες στις πράξεις? Τα ξεκίνησε πολύ καλά η Απόλλωνας. Είναι αυτά που λες ότι πολλές φορές και το προηγούμενο παιχνίδι παίξανε μεταξύ τους στο πρωτάθλημα. Και έτσι όπως είδα τις ενδεκάδες, ας πούμε, η Απόλλωνας έπαιξε σχεδόν την ενδεκάδα που κατέβηκε οι περισσότερους παίχτες. Η Ομόνοια δεν έπαιξαν από την ενδεκάδα που παίζαν σήμερα σχεδόν παραπάνω από μισή ομάδα. Και ξέρεις, όταν είναι τέτοια παιχνίδια, ειδικά και για αυτόν τον λόγο, εγώ πιστεύω ότι ήταν πιο πολύ έντιμη η Απόλλωνας όταν μπήκε στο παιχνίδι. Και προηγήθηκε και δημιούργησε ευκαιρίες και μου φάνηκε η ομάδα πιο πολύ φρέσκια. Αυτό το πράγμα ότι είναι πολλά τα παιχνίδια, είναι και συνεχόμενα, είναι αυτά είναι άλλα πράγματα. Εγώ πιστεύω ότι όσο πιο πολλά παιχνίδια παίζεις, όσο είσαι πιο πολύ φορμαρισμένος είσαι σαν η ομάδα, διότι πολλές φορές είχαμε και εμείς αυτό το πρόβλημα. Γιατί δεν παίζουν οι άλλοι, ξέρεις, παίζουν αυτοί που είναι καλύτεροι. Δεν έχει σημασία, ξέρω εγώ, το rotation. Εντάξει, rotation μπορεί να το κάνεις όταν πρέπει να το κάνεις. Ναι, αυτό το άλλο πράγμα είναι. Αλλά όταν εσύ παίζεις ένα παιχνίδι που πρέπει να κυνηγήσεις το αποτέλεσμα και εκεί, πρέπει να παίζουν αυτοί που είναι οι καλύτεροι. Δυστυχώς δεν μπορούν να παίξουν 23 παίχτες που έχει στον πάγκο, όλοι δεν μπορούν να παίξουν. Τελευταία ερώτηση πριν δούμε τα στιγμή, ότι μόλις είδες τις 2 εντεκάδες πριν μπουν στον αγωνιστικό χώρο, σε παραξένεψε κάτι, ας πούμε, από κάθε ομάδα κάτι? Εντάξει, πιστεύω ότι κατέβαζαν οι καλύτερες εντεκάδες. Δεν μπορώ να πω ότι, ας πούμε, έγιναν κάποια... Μπορεί να μου πεις τώρα ότι γιατί δεν έπαιξε με 2 επιθετικούς Απόλλωνας που εμαγκλήτσαν μαζί με τον... Αλλά θέμα... Αυτό είναι άλλο τι θα πούμε εμείς. Σημασία είναι ότι σύστημα κατέβαζε ο προπονητής, πήρε το αποτέλεσμα. Αυτό είναι που μετράει. Δηλαδή είναι αυτό, πολλές φορές είναι πολύ εύκολο, ξέρεις, να τελειώσει το παιχνίδι και μετά να λες. Αλλά άλλο είναι τι λέει ο κόσμος, τι λέει ο άλλος άνθρωπος, άλλοι άνθρωποι, ας πούμε, που δεν έχουν αυτή την πίεση, αυτή την... Πώς το λένε, να το πω ξεκάθαρα, οι προπονητές της εξέδρας, αυτό είναι. Ακριβώς, να ρωτήσω κάτι μόνο τελευταίο. Στην διάρκεια του παιχνιδιού, αλλαγές, κάτι έδειξε κάποιος προπονητής να κερδίζει τη σκακέρα? Έτσι γενικώς ήταν αναμενόμενες πάνω κάτω? Δεν πιστεύω τώρα ότι οι προπονητές υστερήσαν σε κάτι. Ό,τι καλύτερο είχαν το κατεβάσανε. Εντάξει, σίγουρα μπορούσες να πεις ότι ο Χριστοφή, διότι μπήκε πάρα πολύ καλά μέσα στο παιχνίδι. Μπορούσε να είναι πιο νωρίτερα. Πιο νωρίτερα, αλλά εμείς επειδή δεν ξέρουμε και Χριστοφή απουσιάζει τόσο καιρό, δεν μπορούσε να παίξει τόσο πιο γρήγορα. Αλλά είναι που έχει σημασία. Καλά, να πω κάτι, εγώ πιστεύω ότι έγινε στο 76 έτσι. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι εκεί που έβαλε γκολ η Ομόνοια, διακόπηκε κάποια 5 λεπτά το παιχνίδι. Εκεί ξεκινήσαν οι διακοπές, γιατί όταν έριξαν πολλά πράγματα.
Κανένας δεν ξέρει αν δεν γινόταν διακοπή εκεί που έβαλε η Ομόνοια, πώς θα εξελιχθόταν το παιχνίδι. Διότι εκεί σταμάτησε το ρόλο της Ομόνοιας. Θα επανέλθουμε και θα πάμε φόλη στη συζήτηση τώρα που έπεσε και η απρία της αγωνιστικής περίοδου. Πάμε να δούμε τα καλύτερα στιγμιότυπα από τη μεγάλη νίκη του Απόλλωνα, το τρόπαιο το οποίο είναι το 8ο για την Λεμεσανή ομάδα. Ευρωπαϊκά. Σαφώς αφαιρεί από το άχος ο Απόλλωνας με Μπαμπουλή που περνά. Να το σουτ και το γκολ! 1-0 ο Απόλλωνας. Πολύ νωρίς το παιχνίδι. 5ο λεπτό της αναμέτρησης. Ο Απόλλωνας με ένα πανέμορφο γκολ από τον Μπαμπουλή θα ανοίξει το σκορ. Απίστευτο γκολ. Επιστρέφουν τώρα οι παίκτες του Απόλλωνα. Ξανά εδώ κερδίζει ο Μπαμπουλής από την αδράνεια εκεί των αμυντικών της Ομόνοιας. Σημαδεύει σωστά. Κοιτάξτε που πάει η μπάλα. Χτυπάει και στο δοκάρι στην επιστροφή καθαρά μέσα. Άλεξ τα Σίλβα έτοιμος. Εκτελεί, περνάει μπάλα στο δοκάρι. Η φάση συνεχίζεται. Ξαναβλέπουμε το φάουλ. Την εκτέλεση από τον Τασίλβα. Τασίλβα έτοιμος. Εκτελεί, περνάει μπάλα. Ο Γκία ήταν μόνος εκεί. Θα κερδίσει μπάλα αλλά πλάγια πλέον. Ευκαιρία διώχνει ο Φλωρέσκου. Επιμένει το σούτ από τον Κυριάκου. Η μπάλα πάει έξω. Νέα μεγάλη φάση για τον Απόλλωνα. Δεν κάνει την παλιά, καθυστέρησε. Ο Σέρ ήταν η παρέμβαση. Μπάλα που πάει στον ασίστ στην περιοχή. Βγαίνει ο Βάλε. Εδώ νωρίτερα προσπάθεια με τον Χάφες και τον Σέριταν. Και την παρέμβαση και του Σακέτη. Ακούστηκαν κάποιες διαμαρτυρίες για χέρι. Να δούμε εδώ. Χτυπάει μπάλα στο χέρι του Σακέτη. Θέλει να πλησιάσει, κάνει κίνηση ο Σέριταν, ο Ασίς, περίτεχνη ενέργεια. Πάσα για τον Σκέμπρη, αλλά για άλλη μια φορά ο Βάλε κινείται γρήγορα. Εκτέλεσε ο Μαρκάσα. Ο Ρούνιεδη κεφαλιά, ο Ρωμαρίκ βρέθηκε σε καλή θέση, αλλά δεν μπόρεσε να βάλει την μπάλα μπροστά από το σώμα του για να κάνει την τελική προσπάθεια. Κάνει κίνηση, ο Βασιλείου πέφτει στα πόδια του και παραχωρεί το πλάγιο. Έχουμε πρόβλημα με τον Βασιλείου, δεν ξέρω αν είναι από την κροτίδα που έχει πέσει, έχει ματώσει ο Βασιλείου. Το να δούμε ξανά. Εδώ είναι ξανά η φάση που βλέπουμε, στην οποία προκλήθηκε ο τραυματισμός. Κρατάει το κεφάλι ο Βασιλείου. Ίσως, να δούμε τη φάση πρώτα, με μια επιφύλαξη ως προς το τι τελικά προκάλεσε τον τραυματισμό. Συνέχεια στο παιχνίδι μας, με την προσπάθεια εκεί του Σκέμπρη που συνεχίζεται. Έξω για τον Φλωρέσκο, έχει ευκαιρία για το σουτ, το κάνει μπάλα έξω. Αυτή είναι η πρώτη καλή στιγμή για την Ομόνοια. Μέντα Σίλβα. Από το Στυλιανού η πάσα, ο Γκίε, το πλασέ, στην κίνηση ο Γεωργαλίδης σώζει. Πάσα του Κυριάκου για τον Παπουλή που θέλει να ελευθερωθεί από το Ράμος, το κάνει, είναι στην περιοχή, γυρίζει, Γκίε το πλασέ, δεν δίνει στην μπάλα πορεία προς την εστία. Μαρκάσα εκτελεί, περνάει μπάλα, το κάνει και μέσα. Να λοιπόν που θα βρει τη λύση η Ομόνοια από τη στημένη αυτή φάση και από τον γκολ του Μαρκάσα. Δύο εξαιρετικά γκολ διαμορφώνουν για την ώρα το ισόπαλο πλέον 1-1 στο Τσίριο. Η ουσία μετρά και η ουσία είναι αυτό το γκολ του Μαρκάσα. Εξαιρετικό χτύπημα και τα δυο γκολ στην ίδια αστεία. Πάνε πρώτα στο δοκάρι και στη συνέχεια στα δίκτυα. Ό,τι έκανε ο Απόλλωνας στο πρώτο πεντάλεπτο του πρώτου ημιχρόνου το κάνει η Ομόνοια στο πρώτο πεντάλεπτο του δεύτερου ημιχρόνου. Ο κύριος Σιμούνοβιτς, ο Ντασίλβα εκτελεί το φάουλ στην περιοχή, κεφαλιά και να το γκολ για τον Απόλλωνα από τον Αγγελή. Να λοιπόν, άλλη μια στημένη φάση φέρνει γκολ στο τελικό. Ξανά το φάουλ του Ντασίλβα. Κερδίζει πίσω τους αμυντικούς της Ομόνοιας. Γλίτωσαν δύο φορές, τρίτη Ακριβώς, φορά. Θα ήταν το επόμενο μου σχόλιο. Ρωμαρίκ, ο Γκίε πάει να πιέσει, ο Φλωρέσκου, ο Γκίε που κερδίζει. Αφήνει το παιχνίδι ο Σιμούνοβιτς, ο Απόλλωνας έχει ευκαιρία. Το σουτ σώζει ο Γεωργαλίδης αρχικά. Νέο σουτ η μπάλα στην εξωτερική πλευρά των δικτύων. Καλή πάσα από τον Καρλίτος. Χριστοφή μεταβίβαση, περνάει μπάλα. Δεν απομακρύνεται το σουτ που γίνεται αδύναμο όμως από τον Φλωρέσκου. Ρωμαρίκ η μακρινή μεταβίβαση. Κεφαλιά πρώτη ο Σκέμπρη στην περιοχή. Την τελευταία στιγμή ο Αγγελή. Κρατάει κατοχή ο Απόλλωνας και έχει ευκαιρία με τον Γκίε τώρα να απειλήσει. Είναι στην περιοχή, θα τελειώσει ο τελικός. Όχι. Ο Αντώνης Γεωργαλίδης στο 6ο λεπτό της καθυστέρησης.
27 λεπτά με το δικό μας το χρονόμετρο, ήμασταν στα 6. Σφυρίζει το τέλος, ο Απόλλωνας είναι κυπελούχος της αγωνιστικής περίοδου 2015-2016. Μάλιστα. Τιμούρ, βοηθάει πάρα πολύ το γρήγορο γκολ. Πόσο μάλλον σε έναν τελικό. Έτσι και ο Απόλλωνας μπήκε, είπαμε και πριν, αποφασιστικά και σκόραρε με τον Παπουλή ένα πάρα πολύ όμορφο γκολ και μπορούμε να τα βλέπουμε και το σχόλιο σου για τον τρόπο που επιτεύχθηκαν τα γκολ. Σίγουρα, γενικώς γρήγορο γκολ βοηθάει και στη εικόνα του παιχνιδιού και ευτυχώς που μπήκε γρήγορα. Είχε και ευκαιρίες. Σίγουρα περισσότερες ευκαιρίες δημιούργησε Ήταν από ένα ελεύθερο πίσω από τον Βάλε. Απόλλωνα. Αλλά γκολ πράγματι ήταν πάρα πολύ καλή εκτέλεση. Δηλαδή έβαλε εκεί που το ήθελε, ας πούμε. Είναι σαν το είχε σημαντέψει από τη γωνία και πράγματι ήταν πάρα πολύ ωραίο γκολ. Θα έλεγα ότι το ίδιο γκολ έβαλε και ο άλλος, αλλά άλλο είναι που είναι στατική η μπάλα και άλλο είναι που σε προσπάθεια με και στο 6-7, 4, ακόμα που δεν παίρνει μπροστά η μηχανή, να το πούμε εκλάγει. Ναι, σίγουρα αυτό βοήθησε το Απόλλωνα και θα συμφωνήσω ότι ο Απόλλωνας δημιούργησε περισσότερες ευκαιρίες, έτσι όπως το είδα και εγώ το παιχνίδι. Απλά πράγματα. Σίγουρα δεν θα έλεγα ότι ήταν απόλυτος κυρίαρχος. Σίγουρα δεν ήταν απόλυτος κυρίαρχος. Απλώς έκανε αυτά που έπρεπε να κάνει ούτως ώστε να πάρει το παιχνίδι. Ήταν πάρα πολύ καλή εκτέλεση και το φάουλ και φοβερή κεφαλιά του Αγγελή. Σίγουρα είναι για κάθε προπονητή, όταν δέχεσαι γκολ από στατική φάση, είναι μια μαχαιριά, ας πούμε, στην καρδιά. Γιατί εκεί που μπάλα περιμένεις, είναι όλα στημένα και περιμένεις εκεί που θα πάει μπάλα και τρώεις από αυτή τη φάση γκολ. Είναι πράγματι δύσκολο να το χωνέψεις, θα το έλεγα, αλλά έτσι μπαίνουν και γκολ. Δεν είναι μόνο από τις ωραίες ενέργειες και από στατικές φάσεις. Επειδή και ο Απόλλωνας έχει υψηλούς παίχτες και κάθε φορά που γινόταν στατική φάση είχε πρόβλημα η Ομόνοια, παρόλο ότι και η Ομόνοια δεν έχει χαμηλούς παίχτες, ας πούμε. Είναι εδώ που λένε κάποιοι ότι ναι, έχει υψηλούς παίχτες, αλλά πρέπει να ξέρουν πού να στέκονται στα μαρκαρίσματα στις στιμένες φάσεις. Εντάξει, ένας παίχτης που καλός κεφαλοσφαιριστής, ο Sheridan, ήταν μαζί με τον Αγγελή τώρα. Εκεί ήταν Ρούνιε ή Sheridan. Από αυτούς τους δύο έπρεπε να μαρκάρει. Φαίνεται ότι Ρούνιε είχε κάποιον άλλον παίχτη και πράγματι όταν είσαι προπονητής περιμένεις περισσότερο από το Sheridan. Όταν σε αυτή τη φάση πιστεύω ότι τον κέρδισε κατά κράτος. Ήταν καθοριστικό και το σημείο, δεν θα έλεγα κόντρα στη ροή του αγώνα, αλλά σε μια στιγμή που ήταν ισοζυγισμένα τα πράγματα, περίμενε κάποιος από αυτά τα λάθη δημιουργούνται γκολ και χάνεις το παιχνίδι. Γι' αυτό λες ότι όταν δίνεις σε κάποιον παίχτη να μαρκάρει κάποιον παίχτη, τουλάχιστον περιμένεις ότι σημασία δεν έχει να τον κουτραριστείς, να τον κερδίζεις κεφαλιά. Σημασία ότι δεν κερδίζεις εσύ μπάλα, δεν κερδίζει και αυτός. Δεν είναι ανάγκη να κερδίζεις την κεφαλιά εσύ όταν αμήνεσαι, κατάλαβες. Να ξεπεραστεί ο κίνδυνος. Να ξεπεραστεί το κίνδυνος. Δυστυχώς δεν έγινε ούτε άλλο. Δεν έχουμε πολλά στη συνέχεια να πούμε και γενικότερα. Πάμε να δούμε την στιγμή της απονομής του κυπέλλου. Η οποία, το επαναλαμβάνουμε, δεν έγινε όπως άξιζε στους παίκτες του Απόλλωνα. Να το πω πριν να πάμε να δούμε ότι δεν είμαστε έτοιμοι σαν κυπριακός ποδοσφαιρικός χώρος για γιορτές που λέμε. Άλλον τι γράφουμε, τι επιθυμούμε, τι θέλουμε. Και άλλο στην πραγματικότητα, γιατί οι πλήστοι τελικοί είχαν πάνω κάτω την ίδια εικόνα. Εγώ νομίζω να μην πω και χειρότερη. Απέδειξε όμως ότι σε γήπεδα πιο σωστά όπως το βάζει πήγε, έγιναν γιορτές. Επειδή τόσος πολλοί κόσμος ήταν μέσα στο αγωνιστικό χώρο, δηλαδή έγινε στο γήπεδο. Μια ώρα μετά. Αυτό που θα έλεγα είναι ότι κάποιοι άλλοι δεν μπορούν να χειριστούν ή να οργανώσουν ή να έχουν την προκήρυξη από πριν που πρέπει να γίνει το τελικό στο Γασιπί, που είναι το καλύτερο γήπεδο στην Κύπρο. Ο Γενικός Γραμματέας της Ομοσπονδίας συμφωνημένο αυτό. Ήταν εκεί εκ των αντιπροέδρων Νίκ Νικολάου και το κουτσοκούμνη μόνο εδώ έβλεπαμε. Αν δεν θα δούμε και εδώ που θα παραδίνει τα κύπελα, πού θα το δούμε εδώ. Ήταν στο τελικό του κυπέλλου της Ελλάδος εχθές. Της Ελλάδος.
Εδώ παίζεται κυπριακό τελικό. Είναι εκεί εκπρόσωπος της UEFA. Απλά γαμγάνεις. Όχι, σοβαρά σου λέω. Ναι, ήταν. Αφού έτσι δεν τον ήθελαν στο γήπεδο. Στην Κύπρο μπορεί να γίνουν αυτά τα πράγματα. Δηλαδή, ξέρεις, γελάμε, ας πούμε, αλλά δεν είναι η αγέλια πράγματα. Δηλαδή, εσείς μου λέτε και εσείς ότι αυτό είναι νορμάλ, ας πούμε. Εμείς είχαμε σήμερα κύπελο Κύπρου εδώ και πρόεδρος της Ομοσπονδίας μου λες ότι ήταν στην Ελλάδα. Μα τι σημαίνει δεν το θέλανε. Μα τι σημαίνει δεν το θέλανε. Τι είναι απ' δεν το θέλανε. Μα είναι δυνατόν να πούμε δεν το θέλαμε. Πώς είναι. Για ποιο λόγο δεν το θέλανε. Γιατί φόρησε την φανέλα της Εθνικής Τουρκίας προσφάτως στην Κωνσταντινούπολη όταν πήγε να εκπροσωπήσει. Εντάξει, το είδα και εγώ αυτό. Δεν θέλω τώρα να. Δεν είναι ότι δεν το ξέρω. Ήξερα, αλλά δεν είναι παιδιά, ξέρεις, είναι. Όταν είσαι πρόεδρος της Ομοσπονδίας και πάει σε αυτή, δηλαδή ξέρετε ότι UEFA, FIFA δεν είναι ότι ασχολείται πολιτικά. Εντάξει, μπορούσε να αποφύγει, ας πούμε, ξέρω εγώ. Αλλά είναι και αυτά τα παιχνίδια της... σοβαρά μιλάς τώρα. Παίζαμε σοβαρά μιλάς τώρα. Ναι, μπορούσε να αποφύγει, λέω. Ναι. Όχι μπορούσε. Εντάξει, λέω, ναι, αλλά ξέρεις τι είναι εδώ. Παίζουν και αυτοί τα παιχνίδια της, πώς το λένε, της UEFA και FIFA για να συμφιλειωθεί, για να γίνει κάποια, ξέρεις, ποδόσφαιρο δεν είναι πολιτική, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ποδόσφαιρο είναι άλλα πράγματα, ας πούμε. Τότε γιατί εμείς πήγαμε στην Τουρκία να παίξουμε με το Τραμπζονspor, ας πούμε. Κατάλαβες. Δεν είναι ότι τώρα να γίνω το δικηγόρος του Κοτσοπανή. Δεν είναι θέμα αυτό. Υπάρχει περίπτωση. Μακάρι να ήταν μόνο αυτό το πρόβλημα του Κυπριακού, ας πούμε, ξέρω εγώ. Όχι του Κυπριακού, μιλούμε για το ποδοσφαιρικό. Υπάρχει περίπτωση να πας σπίτι του βιαστή της οικογένειας σου και να αντιθείς με αρούχα του. Το είπατε. Μπορεί να πάω να το σκοτώσω, ας πούμε, ξέρω εγώ. Σήμερα να πάω να σκοτώσει να πάει να πιάσει το απεσία. Κάτι πράγμα που μου λες, ας πούμε, ξέρω εγώ, με συγκρίνεις τώρα κάτι αυτό. Το έκαμε ένα πέναλτι, τελεία μόνο σε αυτό το ζήτημα. Ασχετά αν το εκμεταλλευτήκαν κάποιοι οι οποίοι έπρεπε να το εκμεταλλευτούν. Τι θα γίνει τώρα, να κρύβεται, ας πούμε, ξέρω εγώ, από το ποδοσφαιρικούς αγώνες, να κρύβεται από το κυπριακό ποδόσφαιρο, γιατί να κάνουμε τώρα. Να περάσει το καλοκαίρι για να ξεχαστούν πολλά. Όπως συμβαίνει πάντα. Δηλαδή να ξεχάσουμε και δεν πειράζει, ας πούμε. Πόσα πράγματα να του βάλουμε στην γωνία. Γέμισε η γωνία. Παράδουμε την στιγμή της κορύφωσης της μεγάλης επιτυχίας του Απόλλωνα με την απονομή του βαρύτιμου τροπαίου και είπαμε προηγουμένως ήρθαν και τα μαντάτα τα καλά από τη Σεβίγια και ρίζει γύρω η λεμεσανή ομάδα. 18 Μαΐου 2016 απόψε γράφεται ιστορία και η ιστορία γράφει τον Απόλλωνα Λεμεσού κυπελούχο της φετινής αγωνιστικής περίοδου. Το τρόπαιο πλέον στα χέρια όλων των παιχτών του Απόλλωνα. Όλοι έχουν την δική τους συμβολή σε αυτή την επιτυχία, την δική τους προσπάθεια. Και ο πρόεδρος βέβαια, ο κύριος Κύρζης, μαζί με τον προπονητή της ομάδας, τον Πέδρο Εμμάνουελ, παίρνει το δεύτερο κύπελο στην καριέρα του, το πρώτο στην Κύπρο με τον Απόλλωνα. Είχε προημερών ανακοινωθεί η επέκταση της συνεργασίας των δύο πλευρών και νομίζω με τον καλύτερο τρόπο συνδυάζεται η ανανέωση του συμβολαίου του κυρίου Εμμάνουελ. Ήταν η στιγμή της απονομής του τροπαίου στους κυπελούχους. Αυτή την ώρα εννοείται πανηγυρίζουν. Έχουμε στιγμιότυπα δικά μας από το τι συνέβη αμέσως μετά την μεγάλη νίκη του Απόλλωνα επί της Ομόνοιας. Παραδοσιακά στις ομάδες της Λεμεσού, στο Συντριβάνι. Ο γνωστός ο χώρος εκεί. Και έχουν έναν ιδιαίτερο τρόπο οι Λεμεσανοί να πανηγυρίζουν τις κατακτήσεις τροπαίων. Θα πάμε όμως τώρα να δούμε δηλώσεις του Πρόεδρου Νίκου Κύρζη και του εκπροσώπου τύπου Φανίωριου Κωνσταντίνου αμέσως μετά τον τελικό του κυπέλλου. Πρώτα απ' όλα στους ποδοσφαιριστές και στο προπονητικό team, στον κόσμο και ύστερα στους υπόλοιπους. Η προσπάθεια όλης της χρονιάς, μια χρονιά η οποία τελειώνει με γλυκό τρόπο με την κατάκτηση του τροπαίου. Είναι ακόμα πιο γλυκός ο τρόπος, γιατί περάσαμε μια πολύ δύσκολη χρονιά πραγματικά.
ξεκινώντας από πέρσι που χάσαμε το πρωτάθλημα. Δεχτήκαμε αμφισβήτηση αρκετή φέτος. Ανταπεξήρθαμε όμως, δείξανε τα παιδιά χαρακτήρα, σταθήκανε στο ύψος τους και φέραμε τον από τα 2 τρόπαια στη Λεμεσό. Το κύπελλο στην ιστορία του Απόλλωνα, πού το αφιερώνετε? Το αφιερώνω πρώτα απ' όλα σε όλους, στο Κολόσι, προπονητές, παίχτες, προπονητικό team, στο διοικητικό συμβούλιο, το οποίο πίστεψε από την αρχή σε αυτήν την ομάδα. Και μετά στον υπέροχο κόσμο του Απόλλωνα, που απόψε έχει κατακλείσει το Τσίριο και αν υπήρχαν ακόμη 5.000 εισιτήρια θα τα πουλούσαμε και αυτά. Μεγάλη μερίδα όμως, Μάρε, του κόσμου δεν εισάκουσε και έχει μπει στον αγωνιστικό χώρο προκαλώντας προβλήματα. Δυστυχώς, όπως λέει και ο Γιώργος Ολογίδης, μεγάλη μερίδα του κόσμου δεν εισάκουσε, μπήκε στον αγωνιστικό χώρο και προκάλεσε αυτά τα προβλήματα. Δυστυχώς αυτά τα οποία είναι λυπηρά, τα οποία βλέπω, δεν πρέπει να συμβαίνουν. Έχουμε κάνει τουλάχιστον 3 συσκέψεις με την αστυνομία, με όλα εμπλεκόμενα μέρη. Αυτό νομίζω είναι ένα πρόβλημα στην Κύπρο και στην κυπριακή κοινωνία και όχι στον Απόλλωνα. Είναι κάτι το οποίο ερθρώσουμε όλοι μαζί. Είναι τα άσχημα της Είναι λυπηρό γιατί είναι η ώρα που πρέπει να απολαύσουν οι πρωταγωνιστές την απονομή και την επιβράβευση όλης της χρονιάς και από ό,τι φαίνεται δεν ξέρω αν και πότε θα γίνει η απονομή εδώ. Ας ελπίσουμε ότι θα αδειάσει το γήπεδο σιγά σιγά και θα γίνει κανονικά το τελετουργικό και της απονομής. Απόψε έχει διασκέδαση. Δεν προγραμματίζουμε τίποτα πριν το παιχνίδι, αλλά είναι μετά από την νίκη σίγουρα. Σίγουρα. Κάποιο πριν για την κατάκτηση του κυπέλλου? Θα υπάρχει, βεβαίως θα υπάρχει. Πριν, αλλά αυτά δεν ανακοινώνονται ποτέ στον Απόλλωνα, το ξέρετε. Είναι τα των οίκων ουκεντήμου. Ευχαριστούμε πολύ, συγχαρητήρια. Ήμασταν οι νικητές, ήμασταν οι πιο τυχεροί της αναμέτρησης. Αυτό πάει και νωρίτερα. Είχαμε την τύχη που είχε η Ομόνοια το 2011 στον τελικό της Λάρνακας. Ήταν ένας εισάξιος αντίπαλος, μια πολύ μεγάλη ομάδα, γι' αυτό δίνει αξία στη δική μας νίκη. Ήταν το πιστεύω μια δύσκολη χρονιά, στις πιο δύσκολες από τα 4 χρόνια που βρίσκεται ο κύριος Κίτης στο πηδάλιο της ποδοσφαιρικής εταιρείας. Δουλέψαμε πολύ σκληρά, υπήρχε αμφισβήτηση, όμως στο τέλος δικαιωθήκαμε ο δεύτερος τίτλος σε 4 χρόνια. Τέταρτη φορά στην Ευρώπη και αυτό μας δίνει την όθηση για να ενισχύσουμε σε τέτοιο βαθμό την ομάδα για να διεκδικήσουμε το χρόνο πρωτάθλημα, αυτό το οποίο δικαιούμαστε τα προηγούμενα χρόνια. Αν εξαιρέσουμε, Φανούρη, όλα αυτά που έγιναν στο τέλος με τον κόσμο να μπαίνει μέσα, γενικά είδαμε ένα καλό παιχνίδι σήμερα. Ναι, γι' αυτό είπα ότι και η Ομόνοια να κέρδισε ήταν δίκαιο. Ήταν μεγάλη αντίπαλος, ίσως πιο καλή εμφάνιση από εμάς. Όμως κάποτε θέλεις και την τύχη, το είχαμε πει με τον κύριο Λογίδη. Να ευχαριστώ τον κόσμο, τη διοίκηση που δούλεψε σκληρά, τον προπονητή μας, τους ποδοσφαιριστές μας, για τη σύζυγο που ανέχτηκε μια δύσκολη χρονιά που δεν μπαίνουμε σπίτι. Τελείωσε φέτος η χρονιά, έχουμε κάποιες μέρες να ξεκουραστούμε, να χαρούμε τη βραδιά και από αύριο αρχίζει ο προγραμματισμός. Ακούσαμε δηλώσεις από τον πρόεδρο του Απόλλωνα, τον κύριο Νίκο Κύρση και τον Φανούριο Κωνσταντίνου. Δυστυχώς οι συνάδελφοι είχαν πάρα πολύ δύσκολο για να έχουμε και δηλώσεις από τους πρωταγωνιστές. Οι άνθρωποι τους ευχαριστούν πάρα πολύ και πρέπει να τους απονέμουν τα εύσημα. Εντάξει, αφού πρωταγωνιστές μιλήσανε. Αφού στον Κύπρο πρωταγωνιστές είναι παράγοντες. Αφού μιλήσαν αυτοί, τι άλλος να μιλήσει τώρα, παίχτης να μιλήσει, προπονητής να μιλήσει. Έχουμε και δηλώσεις άλλες στη συνέχεια και πανηγυρικές τιμήσεις. Το κύριοι πρωταγωνιστές μιλήσαν τώρα, άλλο τι ψάχνεις τώρα. Εντάξει, οι πλήστες ομάδες απαγορεύουν τους παίκτες να μιλούν. Αυτή είναι η αλήθεια. Κατάλαβα τι εννοεί και έχει δίκιο ότι οι πρωταγωνιστές τις περισσότερες φορές είναι παράγοντες με τους δικούς τους τρόπους. Και όχι μόνο. Πάμε να δούμε και τις πανηγυρικές εκδηλώσεις των οπαδών του Απόλλωνα που μας μετέφερε μάλλον ο Φίλτατος ο Κυριάκος και τον οποίο ευχαριστούμε.
Είμαστε όλοι χαρούμενοι. Η ομάδα σήκωσε το κύπελλο. Πρέπει όλη η πόλη να το πανηγυρίσει και το χρόνο είμαστε έτοιμοι για πρωτάθλημα. Φυσικά χαρούμενοι γιατί άξιζε το η ομάδα και στο γήπεδο και όλη τη χρονιά και μια πόλη, μια ομάδα από όλο θρύλος κύπελλο. Συγχαρητήρια και πάλι στον Απόλλωνα για την κατάκτηση του φετινού κυπέλλου Κύπρου, του 74ου και κυρίως κάθε καλή επιτυχία σε όλους στην Ευρώπη. Αυτό ανέφερε και ο Φανδρέας Κωνσταντίνου και ο κύριος Νίκος Κύρτης, ότι η επόμενη μέρα από αύριο αρχίζει ο προγραμματισμός, όπως και η ΑΕΚ και ο ΑΠΟΕΛ και η Ομόνια επικεντρώνονται πλέον στην Ευρώπη. Θα προετοιμαστούν, είναι οι 4 μας εκπρόσωποι. Καλή επιτυχία και στις 4 μας ομάδες. Και κάτι για την Ομόνια. Βγήκαν ήδη πληροφορίες ότι αποχαιρέτησε παίχτες στα αποδυτήρια ο κ. Μιλόγεβιτς και ότι δύσκολα θα συνεχίσει στην Ομόνια και εκεί θα έχουν αυτό το πρόβλημα ο Νίκος Νταβίζας. Εσύ βγάζεις ακόμα το αποχαιρέτησε, διότι θα φύγουν από αύριο παίχτες. Δεν θα έχουν προπόνηση. Μπορεί για αυτό το πράγμα. Δεν είναι δικές μου πληροφορίες, πάντως βγήκε προς τα έξω ήδη ότι... Αποχαιρέτησε παίχτες δεν σημαίνει ότι έφυγε από την ομάδα. Αυτό λέω. Δυστυχώς είναι αυτά που λες, ότι επειδή είναι πολύ λίγος ο χρόνος για να πάνε οι παίχτες να ξεκουραστούν, να ξεκινήσει. Είναι αυτά που λέω εδώ και τόσα χρόνια εγώ. Είναι πολύ δύσκολος ο περίοδος τώρα, γιατί και να ξεκουραστείς καλά, αλλά μετά και να κάνεις και καλή προετοιμασία. Γιατί δεν προλαβαίνεις ούτε να ξεκουραστείς, ούτε να κάνεις το ολοκληρωμένο την προετοιμασία. Πολλές φορές λέγαμε να αλλάξουν κάτι, αλλά δυστυχώς δεν αλλάζει τίποτα και κρίμα για αυτούς. Μόνη ομάδα που... Να αλλάξει κάτι, τι εννοείς? Αλλάξει κάτι, αντί να ξεκινάς το πρωτάθλημα τέλος του Αυγούστου, ξεκινάς αρχές του Αυγούστου και τελειώνεις τέλος του Απρίλη. Έχεις ολόκληρο ένα μήνα. Νομίζω ότι είναι καλύτερα να ξεκινάς πιο νωρίς παρά να τελειώνεις πιο αργά. Ναι. Για τα παιχνίδια τον Αύγουστο αρχίζουν στις 8 η ώρα όμως, γιατί τα παιχνίδια τον Αύγουστο αρχίζουν 7-8 η ώρα. Ναι, είναι καλύτερα. Ναι, καλύτερα. Πού να παίζεις αυτή τη... Και σήμερα μπορούσε, ας πούμε, παράδειγμα, είπαν και εκεί ότι είναι δυνατόν, ας πούμε, τέτοια παιχνίδια παίζονται το βράδυ, 8 η ώρα, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ήταν λόγω Europa League απόψε, είναι απόφαση της UEFA, αλλά για καλύτερο προγραμματισμό μπορούσε να... Ναι, αλλά είναι αυτά που λέω, ότι να ξεκινήσεις πιο νωρίς και να τελειώσεις τέλος του Απρίλη και έχεις ολόκληρο μήνα. Ναι. Και μετά, όταν ξεκινάς το επόμενο σεζόν, γιατί σχεδόν όλοι οι ομάδες λίγο πολύ ξεκινάνε. Σωστό. Για να είναι και για τις ομάδες. Διότι ξέρεις, όταν περνάς ολόκληρη σεζόν, χρειάζεσαι και καλή ξεκούραση και καλή προετοιμασία. Υπάρχουν ομάδες όπως και από ΑΠΟΕΛ, αυτοί που πολλές φορές όχι μόνο συμμετέχουν στα προκριματικά, αλλά και περνάνε παρακάτω. Και αυτοί, όταν παίζεις τόσα παιχνίδια, είναι δύσκολο. Θέλεις να ξεκουραστείς, ό,τι και να πεις, ας πούμε. Αλλά φέτος έκανε έξυπνα η ΑΕΚ. Ναι, στείλε άδεια από πριν. 2 εβδομάδες πριν, είναι αυτά που προσπαθούσα, να είμαι ειλικρινής, να κάνω στο ΑΠΟΕΛ. Κερδούσαμε το πρωτάθλημα όπως κέρδισε πιο νωρίς, ας πούμε, ξέρω εγώ. Εντάξει, τώρα μπορείς να κυνηγήσεις, να πλες ότι άλλο είναι, αλλά τι είναι καλό, δηλαδή μπορούσε, ας πούμε, πριν 2 εβδομάδες μετά το παιχνίδι της ΑΕΚ να φύγουν, ας πούμε, όχι όλοι, να φύγουν αυτοί που έπαιξαν περισσότερα παιχνίδια και να μένουν αυτοί που δεν είχαν συμμετοχές. Φαίνονται πάρα πολύ οι δύο εβδομάδες πολλοί παίκτες, ας πούμε, ξέρω εγώ, και να δώσεις και παιχνίδια και στα μικρούς, που έχει καλούς μικρούς, ας πούμε, εκεί, να παίξουν και αυτοί παιχνίδια. Έφυγαν από 2-3 Μαΐου και θα γυρίσουν πρώτη προπόνηση 2 Ιουνίου. Ναι, αλλά σου λέω ότι όταν τελειώνει το πρωτάθλημα, όχι
2 εβδομάδες. 2 εβδομάδες είναι πολύ μεγάλος ο χρόνος. 2 εβδομάδες είναι αυτά που τους έχει τώρα. Και αν είχαν φύγει πριν 2 εβδομάδες, σημαίνει ένας μήνας βγαίνει. Και αυτό είναι αρκετό. Αυτή την εισήγηση έχεις απολύτως δίκιο σε ό,τι αφορά να ξεκινά πιο νωρίς το πρωτάθλημα, να τελειώνει πιο νωρίς. Πιο νωρίς, ναι. Πιο νωρίς ξεκινάς, πιο νωρίς τελειώνεις. Τη σεζόν αυτή καθ' αυτήν πώς την είδες, πώς την έζησες? Ήταν ενδιαφέρον πρωτάθλημα. Ήταν πρώτες 5 ομάδες, αρκετές δυνατές ομάδες και έγινε ένα πολύ ανταγωνιστικό πρωτάθλημα, θα έλεγα. Σίγουρα καλύτερη ομάδα πήρε το πρωτάθλημα, δεν συζητάω, παρόλο ότι προσπαθούσαν πολλοί, να πούν κάποια διάφορα, αλλά και η καλύτερη ομάδα ήταν η ΑΠΟΕΛ. Λένε και τα στατιστικά. Δεν λέω επειδή ήμουν εκεί 8 μήνες προπονητής. Ήταν αυτή η κοιλιά όμως που στα ντέρπι βασικά. Τα χαμένα στο Γασιμπίν, ναι. Πότε τελείωσε το πρωτάθλημα? Τι εννοείς πότε τελείωσε? Στο 3-0 στο Γασιζί. Ναι, πιστεύω ότι όχι, δεν τέλειωσε εκεί, αφού είχαμε άλλα παιχνίδια. Δεν είναι ότι στο 3-0 ακόμα είχαμε ακόμα άλλα 6 παιχνίδια. Μετά το... Ναι, αφού θυμάμαι τη δήλωση που έκανε ο Μεξίδικας το έπαιρνε. Τρίτη αγωνιστική, τέταρτη αγωνιστική ήταν. Σωστό. Πότε ήταν, δεν θυμάμαι τώρα. 6-7 παιχνίδια, ναι. Που είχαν από ναι, δεν μπορείς να πεις ότι... Αλλά σίγουρα είχαμε πολύ μεγάλη αβαντάζ απέναντι σε μια ομάδα πολύ καλή εξίσου η ΑΕΚ. Φοβήθηκες κάποια στιγμή ότι το ΑΠΟΕΛ δεν θα έπαιρνε τον τίτλο εκείνη την κοιλιά? Όχι, να είμαι ειλικρινής. Και εκεί που είχαμε πρόβλημα, και πριν που να πάω εκεί, και εκεί που είχαμε πρόβλημα και αυτά, πίστευα ότι όχι μόνο να πάρουμε το πρωτάθλημα. Και πολλές φορές όταν τους έλεγα ότι εμείς θα πάρουμε το πρωτάθλημα πολύ πιο νωρίς από ό,τι είχε πάρει τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί και με βλέπανε έτσι, πώς. Εγώ λέω, δεν πίστευα. Δεν είναι μόνο πίστευα ότι όταν έγιναν μεταγραφές το Ιανουάριο και η ομάδα έγινε πολύ καλύτερη, ας πούμε, αλλά και πρώτο γύρο, αν δεν είχαμε αυτούς τους τραυματισμούς, διότι και το πρώτο γύρο εμείς παίξαμε πάρα πολύ καλά παιχνίδια και είχαμε κερδίσει πολλά παιχνίδια με πολύ μεγάλο σκορ. Απλώς είχαμε κάποιες τραυματίες και δεν βρίσκαμε τις λύσεις. Δεν είχαμε τις λύσεις. Αλλά αυτή η αντίφαση, δηλαδή, βάζεις 6 της ΑΕΛ, 9 της Σαλαμίνας, 5 του ενός, 4 του άλλου κλπ. Και κάποια στιγμή έρχεσαι, πρωτόγνωρο για τα ΑΠΟΕΛ, χάνεις μέσα στο Γασιμπί 3 συνεχόμενα ντέρπι και έρχεται καπάκι το ήττα από τη Δόξα. Δεν θυμάμαι το ΑΠΟΕΛ, το σύγχρονο ΑΠΟΕΛ να έχασε 4 φορές, ας πούμε, στο Γασιμπί. Μετά κάνεις αυτό το 15-3. Ένα από τα μεγάλα τα προβλήματα δικά μας ήταν το Γασιμπί. Διότι έβλεπα εγώ ότι υπήρχε αυτή τη μεγάλη πίεση πάνω στην ομάδα. Αλλά εντάξει, τώρα μου λες ότι χάσαμε κάποια παιχνίδια στο Γασιμπί, κάτι παιχνίδια που χάσαμε, εγώ σου λέω ότι έπρεπε να είχαμε κερδίσει, όχι να είχαμε χάσει. Δυστυχώς, αλλά είναι κάποια πράγματα που είπα, ξέρεις, όταν εσύ δεν έχεις τις λύσεις, ας πούμε, που πρέπει να έχει μια μεγάλη ομάδα, που διεκδικεί και Ευρώπη και πρωτάθλημα και κύπελο και δεν υπάρχουν λύσεις και προσπαθείς να βρεις κάποιες λύσεις μέσω από διάφορους τρόπους, ας πούμε, είναι πολύ δύσκολο να καλύψεις. Και παίζεις ντέρμπι παιχνίδια. Μπορεί να έχεις κάποιες λύσεις σε μικρότερα παιχνίδια και εκεί τα καταφέρεις να κερδίσεις. Αλλά όταν παίζεις σε ντέρμπι παιχνίδια, αλλά είναι όπως είπα, εμείς χάσαμε κάποια ντέρμπι παιχνίδια, έπρεπε να χάσουμε. Δεν έπρεπε να είχαμε κερδίσει, ας πούμε. Παράδειγμα, η ΑΕΚ που κερδίσαμε τους εκεί 3-0, αλλά όταν παίξαμε στην Κασιπί, παίξαμε πολύ καλύτερα και μπορούσαμε να είχαμε τελειώσει το παιχνίδι πρώτη μισή ώρα. Ξέρεις. Είναι και αυτά. Αλλά πιστεύω ότι πρωτάθλημα τελείωσε έτσι όπως έπρεπε να τελειώσει. Και ακόμα μια φορά δεν μου δόθηκε την ευκαιρία, πέρασε ένας μήνας, ότι να δώσω τη συγχαρητήρια και να ευχαριστήσω και τους κάποιους ανθρώπους, ας πούμε, που, ειδικά τους ποδοσφαιριστές, διότι αυτοί είναι πρωταγωνιστές. Δυστυχώς εδώ στην Κύπρο είναι άλλοι που πρωταγωνιστούν, ας πούμε, άλλοι που θέλουν να κλέψουν τον δόξα, τους ποδοσφαιριστές και τους προπονητές.
Αλλά... Είχες καλές σχέσεις με τους παίκτες. Επειδή γράφτηκαν και ακούστηκαν πολλά ότι μπορεί να είναι αυτά τα λαμόγια οι δημοσιογράφοι, ας πούμε. Ξεκίνησε μια κόντρα από το Γάσιζι κλπ. Και είχε συνέχεια. Γενικώς. Είναι αυτά που σου λέω, αυτά τα λαμόγια δημοσιογράφοι, ας πούμε, ξέρεις. Ναι, είναι λαμόγια. Ναι, αλλά είναι αυτά που, ξέρεις, να βγαίνουν και απλώς να δικαιολογήσουν κάποια αδικαιολόγητα, διότι αυτά που γίνανε, ας πούμε, ξέρω εγώ, μόνο δεν έχει ξαναγίνει, ας πούμε, ξέρεις, εντάξει, στο ΑΠΟΕΛ έχει γίνει, ας πούμε, αλλά έχει γίνει με διαφορετικούς αυτούς, ξέρεις είναι, όταν είσαι σε μια ομάδα που είσαι προπονητής και έχεις 50 ανθρώπους που είναι, δηλαδή, τα πράγματα γίνονται. Δεν είναι μόνο στην ομάδα του Κεσπάια ή στην ομάδα του. Πώς το λένε εδώ. Δηλαδή, όταν έχεις 23 ποδοσφαιριστές στην αποστολή και βάζεις 11 παίχτες, αυτοί οι 11 που κάθονται στον πάγκο μπορεί να πούνε ότι και αυτοί δεν είναι ευχαριστημένοι. Συμβαίνει σε όλες τις μεγάλες ομάδες κυρίως. Όχι μεγάλες ομάδες, όποια ομάδα είναι, ας πούμε, ξέρω. Αλλά είναι για αυτό σου λέω ότι, ας πούμε, ξέρεις, για αυτούς τους δημοσιογράφους, όπως μου λες εσύ, ότι ας πούμε χαρακτηρισμούς. Δυστυχώς, εντάξει, χαρακτηρισμούς δεν το χαρακτηρίζω λόγω. Ξέρεις, θέμα είναι ότι δεν υπάρχει δημοσιογραφία. Κατάλαβες. Δημοσιογραφία δεν είναι να γράψεις, ας πούμε, αυτά που θέλουν κάποιοι, ας πούμε. Δημοσιογραφία είναι να γράψεις αυτά που βλέπεις και αυτά που είναι πραγματικότητα. Ας ρωτήσω να μην μείνουμε σε αυτό, γιατί δεν είναι το θέμα τώρα κλπ. Κακοί και γενικά σε όλα τα επαγγέλματα υπάρχουν παντού. Ξέρεις τι είναι εδώ. Εγώ να σου πω ένα πράγμα. Γιατί έφυγες. Να σου πω ένα πράγμα. Εγώ δεν βγήκα ένα μήνα να μιλήσω. Εγώ σου λέω ότι πραγματικά εγώ τόσα τηλεφωνήματα βρήκα από εξωτερικό, από τους δημοσιογράφους, από παντού, ας πούμε, ξέρω εγώ. Εδώ Κυπριακοί, από τους Κυπραίους δημοσιογράφους, σε ένα μήνα, μου πήρες εσύ ακόμα, ήμουνα στον δρόμο να πάω αυτό και μου λες ότι έφυγες, ας πούμε, ξέρεις τι είναι. Του λέω άσε με να πάω εκεί και να μάθω και να σου πω, ας πούμε. Και με πήρες εσύ μετά που έγινε αυτό και με πήρε Σε πήρα εγώ το διότι σου είπα ότι η πρώτη αγωνιστική ήρθες να με τελευταία να έρθεις τελεία. Εμείς δεν είμαστε λαμόγια πάντως. Όχι, κανένας δεν είναι λαμόγια. Όχι, δεν το παίρνω πίσω. Πραγματικά σου λέω. Υπάρχουν λαμόγια δημοσιογράφοι, δυστυχώς, ας πούμε. Δυστυχώς, ας πούμε. Σε όλα τα επαγγέλματα. Ένα λεπτό. Δημοσιογραφία, φίλε μου, δεν είναι να λες αυτά που θέλουν κάποιοι, ας πούμε. Να λες τα γεγονότα. Τα γεγονότα είναι αυτά. Δημοσιογράφος που είσαι πρέπει να περιγράψεις τα γεγονότα. Όχι να σου λέει άλλος και να το γράφεις, ας πούμε. Να μην πάρουμε αλλού το όλο θέμα τώρα, απλώς επί της ουσίας. Γιατί αυτή τη στιγμή δημοσιογραφικά ενδιαφέρουν 5 πράγματα συγκεκριμένα από τον Τίμουρ και τη Σπάγια. Λοιπόν, γιατί έφυγες από το ΑΠΟΕΛ, πώς νιώθεις τώρα. Ξέρεις, απλώς δεν χρειάζεται να πω εγώ. Δηλαδή είναι να δείξετε που είναι η δουλειά σας οι δημοσιογράφοι, ας πούμε, τη δουλειά που αφήσαμε εμείς. Εγώ δεν ήθελα να μιλήσω, πραγματικά σου λέω. Λέω ότι άστο ρε, ξέρεις, να φύγω, ας πούμε, να ησυχάσω, ας πούμε, διότι ήταν πολύ δύσκολοι 8 μήνες, ας πούμε. Πρώτα πρέπει να έχεις κότσια, να πάει σε μια ομάδα που αυτή η ομάδα, η φύλαθος κόσμος, οι όλους γύρω-γύρω, δηλαδή έβλεπαν εσένα και δηλαδή τους έπιανε, τι να σου πω, ας πούμε, με την αντιπαλότητα που είχα εγώ σαν ποδοσφαιριστής, αλλά και σαν προπονητής, όταν ήμουν προπονητής και παίχτης στην Ανόρθωση, κατάλαβες. Δηλαδή, είχε στιγμές που η Ανόρθωση κέρδιζε πρωταθλήματα, κέρδιζε κύπελα, ήμασταν πάντα πολύ δυνατοί αντίπαλοι, αλλά είχε στιγμές που εμείς που δεν χρειαζόμασταν, εμείς κάναμε τη δουλειά μας να παίξουμε το ποδόσφαιρο μέσα στο αγωνιστικό χώρο και πήγαμε, αν θυμάστε, όταν παίξαμε σοπαλία με το ΑΠΟΕΛ και έχασε πρωτάθλημα ΑΠΟΕΛ. Πόσοι να είχαν κάνει αυτό το πράγμα που κάναμε. Αλλά ευτυχώς, πραγματικά σου λέω ότι
Κάποιος με ρώτησε, ας πούμε, λέει, γιατί πάει, λέει, τόσες φορές πρωτάθλημα χάσαμε από σένα, μέχρι εκεί που εσύ δεν χρειαζόσουν, ας πούμε, και εσείς μας έκοψε το πρωτάθλημα. Του λέω, ρε, αν εγώ σας είχα χαρίσει έτσι όπως το περίμενε ο άλλος, τώρα θα ήμουν προπονητής του ΑΠΟΕΛ. Δηλαδή, να ρωτήσω κάτι που επειδή άνοιξες, απλώς είχε ενδιαφέρον και αυτό για τον κόσμο. Μετάνιωσες, ας σε ρωτήσω κάτι. Όχι, δεν μετανιούν. Μα πλάκα μου κάνει. Όχι, άλλο λέω. Μετάνιωσες για τη συνέντευξη τύπου που ακολούθησε της νίκης του ΑΠΟΕΛ μέσα στην Αντώνης Παπαδόπουλου για όλα όσα είπες για την ανόρθωση. Τι να μετανιώσω. Μετάνιωσες για αυτά που είπες, κάποια πράγματα που είπες. Διότι και τι είπα. Είπες ότι. Αχαριστία. Αχαριστία είναι ένα. Το αχαριστία είναι ένα. Το άλλο. Σεβασμό. Όχι, σεβασμό είπα. Υπήρχε μάλλον. Τι άλλο. Ό,τι κάνανε. Τα κάνα μαζί μου. Μόνο. Ναι, αυτό είναι. Είπα τίποτα. Πώς το λένε. Ναι, τα ψέμα. Είπα τίποτα ψέμα, είπα δηλαδή. Ό,τι το κάνανε μαζί μου. Είναι μια ομάδα 100 χρονών. Η οποία έχει τα πρωταθλήματα της, το ξέρει στην ιστορία τους, ξέρει την ιδιοσυγκρασία της κλπ. Έζησε στις κορυφαίες τους στιγμές, εντάξει. Τώρα εσύ μου λες κάποια πράγματα, ξέρεις τι είναι. Εσύ μου λες εμένα, διαλύσανε αυτή την ομάδα μόνοι τους, ας πούμε. Και μου λες εμένα ότι, ας πούμε, εγώ αυτή την ομάδα. Ένα λεπτό. Διότι πολλές φορές το έχω ακούσει και αυτό ότι, ας πούμε, ανόρθωση με έφερε και με έκανε ποδοσφαιριστής. Εγώ ήρθα από τη μία χώρα, ποδοσφαιρική χώρα, που έχει μεγαλώσει παγκόσμιες κλάσεις ποδοσφαιριστές. Όχι παίχτες, ας πούμε, επίπεδο του Κυπριακού πρωταθλήματος, ελληνικού ή ξέρω εγώ. Παγκόσμιο πρωταθλήματος, ας πούμε, παγκόσμια κλάση ποδοσφαιριστές. Και ήρθα από εκεί καλύτερος ποδοσφαιριστής. Δεν με έκανε ούτε ανόρθωση ούτε Κυπριακό ποδόσφαιρο το καλύτερο παίχτη. Σίγουρα. Βρήκα. Όχι, διότι κάποιοι λένε. Ναι, αλλά δεν είπα και τίποτα, ας πούμε. Ό,τι καλύτερο μπορεί να θυμάται αυτή τη στιγμή ανορθωσιάδες. Ναι, άλλον έτσι. Ήτανε. Ναι, αυτό είπα. Τι είπα. Είπα τίποτα. Αυτόν έχει σημασία. Αυτόν. Ότι κάποτε ο τρόπος που μιλάει να παρεξηγείται. Ναι, και τι είπα, πες μου εσύ, δηλαδή μου λες ότι ό,τι έκαναν αυτοί το έκαναν μαζί μου. Αυτό λέω. Το καλύτερο το έκανα μαζί σου. Ναι, αυτό το καλύτερο πράγμα που έχουμε πετύχει. Σαν να μην έκαναν άλλον κάτι, ας πούμε, σημαντικό. Αυτό εννοώ. Το σημαντικότερο πράγμα που έχουν να ασχοληθούν σε αυτή την ομάδα το κάναμε εμείς που ήμασταν εκεί με αυτούς τους ανθρώπους που ήταν γύρω-γύρω. Μέχρι να καταστρέψουν, ας πούμε, μόνοι τους, ας πούμε. Μέχρι να βγάλουν τα μάτια τους μόνοι τους. Και εδώ και τόσα χρόνια δεν είναι ότι εγώ τους τιμωρήσα. Θεός τους τιμωρήσε. Δεν τιμωρήσα εγώ τους. Είχαν έντιμη ομάδα που διάπρεπε και στην Κύπρο αλλά και εξωτερικό και είδαν δόξα και τα λεφτά και τρελαθήκανε και διαλύσαν την ομάδα. Αυτό. Αλλά εμένα, να μου λες εσύ εμένα τελευταίο αγωνιστική, πήγα εκεί, ας πούμε, και 5.000 κόσμος και σβάει αντιλέ, πουτάνας ή φωνάζανε, ας πούμε, ξέρω εγώ, και μου λες εσύ εμένα. Όλος ο κόσμος, η μερίδα, κάποια μερίδα. Ποια μερίδα, ρε, μα πλάκα μου κάνεις τώρα και εσύ το μερίδα, δεν ακούτε, αλλά είναι και αυτό ότι δεν σας διαφέρει. Μα δεν είμαστε γύρω. Λέτε ότι, ας πούμε, πάλι λέω, βγαίνουν κάποια λαμόγια δημοσιογράφοι, ας πούμε, ξέρω εγώ, και λένε ότι και σπάει μαλώνει με παίχτες. Εγώ μαλώνει, όπως είπα και πριν, μαλώνουμε, ναι, μαλώνω. Εγώ έχω μαλώσει πολλές φορές στο γήπεδο, στα αποδυτήρια, στο προπονητικό, πώς το λένε, το παντού. Αλλά αυτό το πράγμα τελειώνει εκεί. Βγαίνεις, άλλο πράγμα είναι. Δεν έχω μαλώσει κανένα, ειδικά με ΑΠΟΕΛ. Και όταν έφευγα από εκεί, αυτό το πράγμα είπα. Διότι ξέρω ότι κάποιοι θα προσπαθήσουν να τους χρησιμοποιήσουν για να δικαιολογήσουν τα κάτι αδικαιολόγητα. Διότι να δικαιολογήσουν τα πράγματα που γίνανε, ας πούμε, στην ομάδα, πρέπει να. Και πρέπει κάποιο. Χωρίς να μαλώσει με κανέναν ουσιαστικά. Παίχτη. Να μαλώσει. Δηλαδή, λες ότι, ας πούμε, και να μαλώσατε και τι έγινε. Είναι αυτά που σου λέω. Αφού με μαλώνεις με αυτούς τους 11 που δεν τους βάζεις, ας πούμε. Δηλαδή, όλοι είναι. Βλέπουν, ας πούμε, ξέρω εγώ, περιμένει, ας πούμε, ξέρω εγώ, και το καταλαβαίνω και έτσι το θέλω. Είχες εμπόδια με κάποιους παίκτες, δηλαδή, ας πούμε, κάποιοι παίκτες θεώρασαν ότι κάνεις σου παραβάει τη δουλειά σου, είσαι στο ΑΠΟΕΛ, στην ανόρθωση και λοιπά, λες, κύριε, με τούτους να δουλέψω ανεξάρτητα αν τους πάει ο ένας, αν τους πάει ο άλλος κλπ. Εγώ όλους υπολογίζω. Δεν είναι ότι ξέρεις τι είναι, διότι δεν ξέρεις πότε να χρειαστείς. Αλλά δεν είναι ότι εγώ είμαι προπονητής. Και πρέπει να διαλέξω αυτοί που είναι οι καλύτεροι, ας πούμε, που να μπουν μέσα στο αγωνιστικό χώρο και να δώσουν να κερδίσει η ομάδα, να πάρει το αποτέλεσμα. Δεν το βλέπω εγώ, ξέρεις τι είναι. Γι' αυτό το λόγο είναι ότι ένα πολύ καλό ότι
Εγώ έχω πάρα πολύ καλές σχέσεις με όλους σχεδόν ποδοσφαιριστές που έχω περάσει σαν προπονητή. Δεν υπάρχει κανένα. Να βγει και να πει ένας παίκτης ότι. Εννοείς ότι τον αδικήσες, ας πούμε, ναι, και εμένα και λοιπά. Αυτό εννοείς. Διότι τόσο πολύ αδικήθηκα εγώ σαν ποδοσφαιριστής, ας πούμε. Δεν υπάρχει περίπτωση εγώ να αδικήσω. Δεν μπορεί να κάνω λάθη. Δεν είναι κανένας αλάθαστος, ας πούμε, ξέρεις, να κάνω λάθη στην ενδεκάδα. Μπορεί να βάλω κάποιο και να κάνω λάθος. Αλλά να κάνω λάθος σκόπιμα, ότι ξέρεις, αυτό το γουστάρω επειδή φίλος, επειδή έχω κάποιες άλλες ιδιαίτερες σχέσεις μαζί του, δεν υπάρχει περίπτωση όποιος και να είναι αυτό. Και έχω δείξει πολλές φορές, ας πούμε. Δεν υπάρχει για μένα ονόματα και αυτοί. Για μένα υπάρχουν αυτοί που αξίζουν. Και αξίζουν αυτοί και κάναμε και φέτος στην ΑΠΟΕΛ. Που κάποιοι παίκτες που δεν μπορούσαν ούτε να φανταστούν, ας πούμε, ξέρω εγώ, όχι να είναι βασικοί στον ΑΠΟΕΛ, βγήκαν και καλύτεροι παίκτες της χρονιάς. Και να κοιτάξει, δηλαδή, απλώς ζήτησα ένα πράγμα, ας πούμε, να το γράψω, γιατί δεν ξέρω να γράψω ελληνικά. Λέω, διαβάζω πολύ καλά, αλλά δεν θέλω να γράψω. Και έγραψε τόσα πολλά πράγματα, ας πούμε, ξέρω εγώ. Και όταν το διάβασα, ας πούμε, έχω εγώ να πω άλλα 10 τόσα, ας πούμε, ξέρεις. Και όλα τα κατορθώματα της ομάδας, φετινής ομάδας σας. Αλλά όταν βλέπεις και ακούεις από κάποιους ανθρώπους, ας πούμε, που ήσουν 8 μήνες εκεί, ας πούμε, και λένε ότι ευτυχώς προλάβαμε και κάναμε κάποιες αλλαγές, ας πούμε, ξέρεις, είναι, και το πήραμε το πρωτάθλημα, δηλαδή σημαίνει ότι έχω την ανάγκη να βγω και να πω κάποια πράγματα, κατάλαβε. Και είναι και αυτό που σου είπα, ότι πέρασε σχεδόν ένα μήνα. Δεν με έχει κάνει κανένας δημοσιογράφος τηλέφωνο. Είναι αυτό που σου λέω. Δεν έχει με πάρει κανένας δημοσιογράφος. Διότι είναι αυτά που λέω. Για να γράψεις κάποια πράγματα που είσαι δημοσιογράφος, χρειάζεται να έχεις κότσια. Δυστυχώς δεν είχαν κότσια και δεν με παίρναν τηλέφωνο για αυτόν τον λόγο. Αυτό είναι που θέλω να πω. Ναι, που σε παίρναμε όμως και λάρες, όχι, ευχαριστώ για ιστορίες, τέλος πάντων, στα γίνα. Αφού δεν θέλεις, ούτε εσύ να. Ναι, αλλά εσύ με έπαιρνες όταν ήμουν εκεί, όταν έχανα ένα παιχνίδι, έπαιρνες τηλέφωνο να βγεις. Πού να βγω τώρα? Όταν κέρδιζα, λες να βγεις. Πού να βγω τώρα? Δεν θέλω να βγω, ας πούμε, ξέρω εγώ, ή χάνω ή κερδίζω. Εγώ λέω, όταν έφυγα, λέω. Ναι. Αλλά είναι και αυτό. Προχτές πήρα τηλέφωνο τον άλλο, το ψαπ. Κάθε φορά που παίρναν τηλέφωνο, φίλε, πήγαινα εγώ 45 βαθμούς τη ζέστη, ας πούμε, 12 η ώρα την Λεμεσό από την Λάρνακα, για να βοηθήσω να σταθώ δίπλα αυτούς τους ανθρώπους. Έκαναν τις βραβεύσεις, ξέρω εγώ. Ναι. Όχι εγώ όταν πήγαινα εκεί. Αλλά του λέω, ρε, έλα εσύ, ρε. Κάθε φορά είμαι πάντα δίπλα σας. Ό,τι χρειάζεται βοήθεια από μένα, είμαι πάντα δίπλα σας. Ένα τηλέφωνο δεν μπορείς να μου κάνεις, ας πούμε. Όχι ότι θα έρθω εγώ εκεί. Δεν θα έρθω. Αλλά με εκτίμηση, σεβασμό τον άνθρωπο που οποιαδήποτε στιγμή χρειάζεσαι. Το ίδιο πράγμα έγινε και στην Ομοσπονδία. Πώς είναι το. Στην ΚΟΠ. Στην ΚΟΠ που κάνατε πάλι μπραβεύσεις. Το βλέπω το Λοϊζίδης πάντα δεν ξέρει. Ας πούμε. Το ρωτάς το Λοϊζίδη, δεν ξέρω πλέον, να μάθω τι να σου πω. Και ξέρεις τι είναι. Και ξέρει, όχι. Οι προπονητές πήραν τηλέφωνο. Ναι. Όχι. Είναι αυτό ότι ξέρεις τι είναι. Εγώ έχω την δικαίωμα να πω, φίλε μου, ότι ξέρεις τι είναι. Ποτέ δεν μου αρέσει να λέω για μένα κάποια πράγματα. Αλλά πιστεύω την δικαίωμα να πω ότι, ας πούμε, είμαι ο πιο πετυχημένος ποδοσφαιρικός άνθρωπος στην Κύπρο. Και σαν ποδοσφαιριστής και σαν προπονητής. Και όχι στα λόγια. Τα πράγματα που έχω κάνει. Κατάλαβες. Δεν λέω, αλλά βλέποντας, ας πούμε, ξέρεις τι είναι. Είναι αυτά που είπα, ότι δεν μπορούν κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, ξέρεις τι είναι. Δεν μπορούν κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, ξέρεις τι είναι, ότι ξέρεις τι είναι, να σε κλέβουν, να σου κλέβουν την δόξα, δηλαδή, ας πούμε, ξέρω, τελευταία στιγμή, ας πούμε. Ξέρεις, αυτό είναι που με πιο πολύ, ας πούμε, και να σου πω την αλήθεια. Εγώ όταν υπόγραψα με το ΑΠΟΕΛ, υπόγραψα για 2 χρόνια. Διότι εγώ έχω την προσωπικότητα και όταν πάω κάπου, πάω με δικούς μου όρους. Δεν πήγα εγώ με το όρους του Πετρίδη, ας πούμε, και το Ηλιάδη, ας πούμε. Όταν πήγα εκεί, διότι έχω τη δυνατότητα να πάω με δικούς μου όρους. Αλλά τους είπα, παιδιά, όσο έχω chance για το πρωτάθλημα η ομάδα, και αν εσείς αποφασίζετε, μαθηματική ευκαιρία να πάρω. Αν εσείς αποφασίζετε ότι θα φύγω από την ομάδα, θα πληρώσετε για τα 2 χρόνια συμβόλαιο. Αλλά να τελειώσει το πρωτάθλημα, να πάρω το πρωτάθλημα και να έρθετε να μου πείτε τι μου ξέρεις τι είναι. Επειδή δεν είμαστε ευχαριστημένοι από την δουλειά που έκανες, να τους χαιρετήσω
Ευχαριστώ πολύ, φίλε μου, και σας χαρίσω και δεύτερης χρονιάς λεφτά και να είστε καλά, να είναι καλά. Έφυγα από την ομάδα, ήμασταν 4 βαθμούς μπροστά από την δεύτερη, στις play-off 6 παιχνίδια, 4 νίκες, 2 ισοπαλίες, όταν πέρσι η ομάδα πήρε τελευταία αγωνιστική το πρωτάθλημα και κέρδισε 3 παιχνίδια μόνο στο play-off, 2 φορές την Ερμή και 1 φορά την Ανόρθωση. Και μου λες ότι, ξέρεις τι είναι, πρέπει να φύγω χωρίς να μου εξηγάς τους λόγους, ας πούμε, ξέρεις τι είναι. Και απλώς για αυτό το λόγο είπα ότι μετά κάποια άλλη μέρα να γράφουν ότι ας πούμε έφυγε, διότι τουλάχιστον να πείτε παιδιά ότι έτσι δουλεύουμε εμείς. Αυτό είναι τρόπος της δουλειάς μας, κατάλαβες. Για ότι γράφετε μαζί και φταίνει οι άνθρωποι ή οποιοδήποτε δικούς. Μια άλλα γράφουν οι άνθρωποι που είναι πολύ, πώς το λένε, μαζί τους συνδεδεμένοι. Δεν γράφουν κάποια αυτόν, αλλά δεν έφυγε κανένα να πει. Μου λες ένερον κάτερον, ας πούμε, ξέρω εγώ, για εσάς είναι όλα ένερον κάτερον. Δεν είμαι για μένα ένερον κάτερον, ας πούμε. Εγώ λέω κάποια πράγματα και είναι αυτά που σου λέω. Και αυτή φέτος η χρονιά η ΑΠΟΕΛ, φίλε μου, είναι η καλύτερη χρονιά της ιστορίας του ΑΠΟΕΛ. Τώρα μην μου πεις τώρα ότι ας πούμε, δεν λέω ότι... Σε όλους τους τομείς σας πάσε πάρα πολύ. Δεν λέω ότι πάλι να μου πεις τώρα ότι, όπως μου είπες για την Ανόρθωση ας πούμε. Ναι, πήρε πρωταθλήματα, αλλά αυτά που πέτυχε μαζί μου που ήμουν εκεί σαν παίχτης από το πονητής, αυτό είναι που άλλαξε την ιστορία της ομάδας, όχι στην Κύπρο, εξωτερικό. Μιλάς για Ανόρθωση. Για την Ανόρθωση, ναι. Αλλά λέω ότι ας πούμε, η ομάδα, αυτό το παραμύθι ότι και σπάει αμυντικό ποδόσφαιρο. Παιδιά, η ομάδα, η ΑΠΟΕΛ φέτος έβαλε 91 γκολ. Είναι τέταρτη ομάδα στον κόσμο μετά Real Madrid, Barcelona, Paris Saint-Germain, μετά είναι η ΑΠΟΕΛ. Εντάξει, αμήνα καλύτερη, περάσαμε τόσους βαθμούς, όλους αντίπαλους ας πούμε. Και αυτοί όλοι οι αντίπαλοι, φίλε, το Ιανουάριο ήταν αυτοί όλοι μπροστά μου. Και τώρα περάσαμε την Απόλλων 15 βαθμούς, την Ομόνια 16 και Ανόρθωση στις 24. Και αυτοί όλοι μπροστά μας ήταν Ιανουάριο. Την ομάδα που αναλάβαμε, ξέρεις, όλοι λένε ότι η ομάδα που αναλάβαμε έφερε 10 ποδοσφαιριστές, από τους 10 δεν έπαιξε ούτε ένας από την αρχή. Δηλαδή δεν έπαιξε να πω ότι ας πούμε, ξέρεις, έπαιξαν κάποια παιδιά που μισά παιχνίδια, κάποια λεπτά και είναι πολλά τα λεπτά που παίξανε και οι ποδοσφαιριστές, όλοι αυτοί. Έφυγαμε εμείς, κανένας από αυτούς δεν. Δηλαδή, αυτοί που κατηγορούσαν μας, γιατί δεν παίζουν αυτοί οι ποδοσφαιριστές, έφυγαμε εμείς, κανένας από αυτούς πάλι δεν έπαιξε. Κατάλαβες. Πάλι ήταν στον πάγκο, εμείς τουλάχιστον τους δώσαμε τα παιχνίδια. Άλλοι δεν έπαιξαν καθόλου. Και είναι αυτό που λέω ότι δεν λέει κανένας ότι έφεραν 10 παίχτες και δεν βοήθησαν όσο περίμενε ο διοίκηση και ο κόσμος. Αλλά δεν λέει κανένας ότι παίχτες που εφήγανε από περσινή χρονιά, που πήρε τελευταία αγωνιστική. Ο Τζιμπούρ, ο Λάνινγκ, ο Ρίσε, πώς είναι το Μαντούκα. Μακάρι να είχαμε ένα Μαντούκα εμείς, θα χρειαζόμασταν να σου ξέρω εγώ. Και βέβαια και τον παίχτη, πώς είναι ο Στάτης Αλονέπτης που τραυματίστηκε και αυτός δεν μπορούσε να βοηθήσει, ας πούμε, ξέρω. Δηλαδή μιλάω παιδιά, 6 παίχτες που παίξανε πολύ μεγάλο ρόλο για να πάρει η ομάδα πρωτάθλημα περσινή. Έφυγαν αυτοί, όχι μόνο δεν ήρθαν κάποιοι που μπορούν να τους αντικαταστήσεις, κανένας από τους δεν βοηθήσε. Εντάξει, αλλού ξεκινήσαμε, έχει σημασία. Ναι, αλλά εσύ λες ότι αλλού ξεκινήσαμε, αλλού πάμε. Τι θέλεις να ακούσεις από μένα, δηλαδή, πες μου, δεν καταλαβαίνω. Εγώ προσπαθώ να πω κάποια πράγματα. Αυτά που δεν είπες, ένα μήνα και καλά έκανες. Απλώς άλλο λέω. Ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή και το τι κάνεις από εδώ και μπρος. Εντάξει, από εδώ και μπρος τι να κάνω εγώ, αυτό εντάξει, και το διαμορφώνω το ερώτημα. Υπάρχει περίπτωση να παραμείνεις εδώ, έχεις προτάσεις από εδώ, γιατί ήδη όχι, δεν έχω. Ελλάδα να ακουστηκαν κάποια πράγματα. Εντάξει, ακούγεται πολλά πράγματα, ξέρεις. Εντάξει, είναι αυτά που ξεκίνησα και δεν με αφήσετε να τελειώσω. Για τους παίχτες, για το staff που είχα στην ομάδα. Και το staff, να είμαι ειλικρινής, ας πούμε, τα παιδιά που ήρθαν εκεί και τους βρήκα, ας πούμε, ειδικά το Κωστή και το Σατσά. Και με αυτούς τους ανθρώπους πάλεψα πάρα πολύ να μείνουν κοντά μου. Αλλά είναι αυτό που λέω. Εντάξει, αν είναι ο Σατσάς και ο Κωστής, πήρε το πρωτάθλημα. Πήγαν εκεί σε πολύ δύσκολη στιγμή, ας πούμε, για το ΑΠΟΕΛ. Γιατί δεν τον αφήνουν αυτά τα παιδιά, ας πούμε, να είναι προπονητές. Και ακούω σήμερα ότι το Σατσά
15 χρόνια αρχηγός της, πώς το λένε το, περισυλλογή να μειώσουμε το... Μα είναι δυνατόν. Αυτοί οι άνθρωποι που τελευταία 8 χρόνια, 7 χρόνια πόσα από ΕΛ πήραν 150 εκατομμύρια και λένε τώρα για μειώσεις περισυλλογής και βλαγίες, ας πούμε, ξέρω εγώ. Όχι, λέω, ναι, αλλά άστο να μιλήσω. Δεν ήρθα εδώ, ας πούμε, να σε χαιρετήσω και να σχολιάζω τον Απόλλωνα ή Ομόνια ή οποιοδήποτε. Γι' αυτό, τι με αφήσε με να μιλήσω. Εγώ για να μιλάω, καταλαβαίνω και τις συνέπειες και αυτά. Και δεν λέω τίποτα, ας πούμε. Τα λέω, δεν είναι θέμα... Έμαθα να είμαι ίσος. Και αντικείμενο το επειδή δεν υπάρχει ο αντίλογος τώρα, λέει... Εντάξει, αντίλογος θα ακούσεις αύριο, αντίλογος θα ακούσεις αύριο, δεν είναι θέμα να... Αντίλογος, δεν λέω και τίποτα, ας πούμε, να σου πω. Εγώ λέω εδώ. Αλλά εσύ είσαι δημοσιογράφος και μου λες αντίλογο. Τι αντίλογος? Καλύτερη επίθεση, καλύτερη άμυνα, καλύτερη παρουσία της ιστορίας της ομάδας, τα γκολ, τα παιδιά, Κυπρέοι, με μισή ομάδα παίζαμε Κυπρέους. Όταν άλλοι τι κάναν την μπουρντέλο το κυπριακό ποδόσφαιρο, από τους 12 κάναν 14 και να κοιτάξει τι γίνεται, ας πούμε, ξέρω εγώ, στο ποδόσφαιρο. Εμείς, όχι να τους βάλουμε Κυπρέους για να μην πληρώσουμε πρόστιμο όπως το κάνανε οι άλλοι, παίζαμε με τους Κυπρέους, ας πούμε, και πήραμε το πρωτάθλημα, κύριε. Αλλά εσείς, είναι αυτό που σου λέω, ότι γενικώς οι δημοσιογράφοι δεν σέβεστε τίποτα, κατάλαβες. Εσείς δεν θέλετε Κυπρέοι να παίξουν. Ρωτάει εμένα Εγγλέζος δημοσιογράφος, με πήρε προχτές τηλέφωνο, μου λέει ότι Newcastle θέλει να παίξει, ας πούμε, με κάποιους ντόπιους. Του παιδιά, εσείς έχετε άλλα προβλήματα. Εμείς έχουμε Κύπρο. Εδώ βάζω Κυπρέους, ας πούμε, και με κυνηγάνε οι Κυπρέοι, ας πούμε, εδώ βάζουμε τους Κυπρέους, ας πούμε. Εδώ το παιδί, ας πούμε, ένα πράγμα σας λέω, παιδιά, ένα φοβερό παιδί και σαν χαρακτήρας και σαν ποδοσφαιριστής, ο Αντωνιάδης. Τον έχουν καταστρέψει το παιδί, ας πούμε, ξέρω εγώ, η κερκίδα και χάσαμε τα εκατομμύρια. Δεν λένε ότι χάσαμε το Champions League συμμετοχή. Χάσαμε τα εκατομμύρια λόγω του Αντωνιάδη. Δεν είναι παιδί. Αυτό το χρυσό παιδί βγαίνει μέσα, δίνει ψυχή για το ΑΠΟΕΛ. Και ζητώ συγγνώμη από τον Αντωνιάδη, διότι ήταν να διαλέξω. Να το βάλω να παίζει Αντωνιάδης που η ομάδα χρειάζεται Αντωνιάδη ή να προστατέψω την ομάδα. Και είχα παιχνίδια που δεν μπορούσα να το βάλω διότι βάλλοντας Αντωνιάδη όλους σου διοίκηση και όλους τους ανθρώπους ήταν πάνω στο κεφάλι μου. Γιατί τον έβαλε Αντωνιάδη? Παιδιά, μήπως ξεχάσετε ότι, ας πούμε, καλύτερους αμυντικούς που είχε ποτέ δεξίμπακ και αριστερομπάκ από ΕΛ, είδε παίχτες δικό μου, εγώ τους έκανα δεξίμπακ και αριστερομπάκ. Μουρσαϊτίδη και Μπουαβεντούρα. Και ποιοι ήτανε? Και οι δύο ήταν επιθετικοί, ρε. Εγώ τους έβαλα. Θα μου πούνε αυτοί τώρα ποιος θα βάλω εγώ, ας πούμε, ξέρω εγώ, πώς το λένε, το δεξίμπακ και αριστερομπάκ και αμυντικό χαβ. Δεν είναι θέμα ότι εμείς, η ΑΠΟΕΛ, δεν μπορεί να βρει καλύτερο αμυντικό χαβ και αμυντικό χαβ, καθαρό αμυντικό χαβ, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε ένα παιχνίδι, αν τα χρειαστεί. Αλλά όταν δεν έχεις τις λύσεις, ας πούμε, εγώ είμαι προπονητής, προσπαθώ να βρω κάποιες λύσεις, ποιος μπορεί. Και αυτοί μου λέγανε ότι βάζουμε το Αμορίν. Έβαλαν το Αμορίν, ας πούμε, ξέρω εγώ, προχτές το παιχνίδι και καταστρέψαν και το παιδί σε 20 λεπτά, κάνανε το αλλαγή, ρε. 20 λεπτά, ρε. Αυτοί μου λέγανε βάλ το Αμορίν να παίξει, ρε. Γι' αυτό μου σου λέω, επειδή δεν υπάρχει... Απολογήθηκε πάντως ο Κωστή για το ότι έβαλε τον Αμορίν. Ναι, μην τα απολογείται, απλώς να κάνει Κωστή την δουλειά του αν θέλεις να κάνει προπονητής. Δεν μπορείς να ακούσεις, ας πούμε, να σου λένε κάποιοι άλλοι να βάλεις αυτό και να βάζεις εσύ αυτό. Όταν δεν μπορείς να το δεις αυτό, δεν υπάρχει λόγος. Είναι αυτό που λες, μου λες ότι αντίλογο. Δεν είπα εγώ. Εγώ ακούω ένα μήνα και δεν βλέπω, ξέρεις τι είναι, αυτό το πράγμα. Ξέρεις τι να σου πω, αυτό είναι νερό είναι μέσα και προσπαθούν ανθρώπους εδώ, δεν έχει μέσα τίποτα νερό. Και προσπαθώ ότι έχει νερό, ρε γαμώτο, και δεν βρίσκω έναν άνθρωπο, ρε, ένα σύμμαχο ότι να πει ότι παιδιά έχει νερό μέσα, ρε, δεν μπορείτε να τυφλώνετε έτσι, ρε, κατάλαβες. Το δικό σου, αν έκανες το δικό σου μea culpa, δηλαδή να πεις ότι κάνω αυτοκριτική και λέω είτε με ανόρθωση είτε με ΑΠΟΕΛ, ποιο είναι το μεγαλύτερο σου λάθος? Τι λάθη έκαμες εσύ? Τι λάθη, εντάξει, λάθη κάνεις. Το πιο σοβαρό λάθος τι είναι? Τι να σου πω τώρα, σοβαρό, δεν θέλεις να μου πεις τώρα ότι γιατί πήγα από ΕΛ? Δεν είναι, φίλε μου, δεν είναι ότι... Και να σου πω και την ιστορία, ας πούμε, ξέρεις τι είναι το. Στην ιστορία, είχα μιλήσει με το ΑΠΟΕΛ και το Φεβρουάριο, πριν να έρθει ο Φινκ. Ένα αστείο και να σου πω και αυτό. Όταν έφυγα από ΑΠΟΕΛ τώρα,
πήγα λέω 2 μέρες λίγο να ηρεμήσω, ας πούμε, να πάω εξωτερικό, ξέρω εγώ. Πήγα Βιέννη, μου άρεσε αυτή την πόλη πάρα πολύ και διότι εκεί πάω και περπατώ, μπορεί, ξέρω εγώ, όλη μέρα, ας πούμε. Και ποιο το βρήκα το αεροδρόμιο, ρε, μπροστά μου, ρε. Απίστευτο πράγμα, ρε. Και μου λέει άνθρωπος, τι κάνεις εσύ εδώ, ρε. Αυτό που έκανες εσύ, λέω, έφυγα και εγώ. Πίστεψε με, ορκίζομαι, πραγματικά σου λέω. Αλλά αυτό που λες ότι, όχι ρε, εγώ είχα πρόταση, μίλησα και μαζί τους πριν να πάει ο Φινγκ. Αλλά όταν πήγα σπίτι, ας πούμε, ξέρεις τι είναι, λέω ότι γαμώτο τόσα χρόνια... Απόφυγε αυτά. Εντάξει, μας πιάνει ο νόμος, αλλά απόφυγε. Κάνεις τα που μέσα σου. Εντάξει, μετά τις 12 είναι ρε, γαμώτο, μπορεί να... Μετά τις 12 είναι ρε, εδώ τσόντες δείχνετε ρε, μετά τις 12. Τώρα γαμώτο σας μη πειράξε ρε. Αλλά είναι αυτό λέω, ξέρεις, μίλησα μαζί με την ΑΠΟΕΛ. Και δηλαδή δεν νιώθα ότι ξέρεις τι είναι, είμαι έτοιμος να πάω. Αλλά όταν πέρασε καλοκαίρι, ξέρεις τι είναι εδώ, και ήδη οι άνθρωποι από ανόρθωση με πήραν τηλέφωνο, ξέρεις τι είναι, δημιούργησαν όλο αυτό το θόρυβο, ας πούμε. Και μετά, μόνοι τους, ξέρεις, πήγε ο Πολαΐδης, έλα στο σπίτι να μιλήσουμε, πάω εκεί, μιλάω, μου ταΐζει ένα πιτασουλάκια και μου λέει, πήγε στο σπίτι, ας πούμε. Και το τι γίνεται, ας πούμε. Του λέω ότι, ξέρω εγώ, πάλι να πάω, ας πούμε, Αγγλία που ήταν να φέρω την κόρη μου από την Αγγλία, σπουδάζει εκεί. Και λέω, πριν να φτάσω Αγγλία, λέει έτσι, ας πούμε. Του λέω ότι εντάξει, παιδιά, και να σου πω την αλήθεια, με αυτή την κίνηση που έκανα εγώ που πήγα στον ΑΠΟΕΛ, τουλάχιστον λέω ότι και αυτοί να ξεχάσουν το Κεσπάι εδώ, άστο να προχωρήσουν σαν ομάδα του. Δηλαδή, μην έχει αυτό το πράγμα ότι ξέρεις είναι όποιος έρχεται Κεσπάι. Είναι επίσημα η ανόρθωση να πάρεις, όχι. Αφού σου λέω ότι αφού οι άνθρωποι κάποιοι πλησιάζαν με, λέει ότι μετά πήγα με τον αυτό και λέει ότι μετά χωρίς να μου πει τίποτα, περίμενε να μου πει κάτι. Αλλά δεν μου είπε τίποτα και έφυγα και μετά βγήκε και λέει δεν είμαστε πια για το Κεσπάια, εμείς κάνουμε κάτι δικό μας το project, κάνουμε αυτά και το project το είδαμε. Άρα απελευθερώθηκες βασικά. Κατάλαβα. Λέω ότι ας πούμε αφού αυτοί και να ξεχαστεί αυτό το πράγμα που είναι γύρω από την ανόρθωση, ότι και σπάει, να πάω και να βρω και την αυτό. Και πάλι βρήκα την ευκαιρία, διαφέρθηκε η ΑΠΟΕΛ και λέω πάω εκεί και ξέρεις, δεν μετανιώνω πρώτα απ' τα φίλια μου. Πήγα σε μεγαλύτερη ομάδα του Κυπριακού ποδόσφαιρου. Και για αυτό το πράγμα και Σπάια λέει ήταν ανόρθωση, ας μου λέει κύπεο για το ΑΠΟΕΛ. Εγώ μεγαλύτερη ομάδα, δεν λέω με την... Να μιλήσω, μεγαλύτερη ομάδα λέω δεν λέω για την ηλικία, με τα τρόπαια. Και με τα τρόπαια, αν κοιτάζεις ας πούμε στο Κυπριακό ποδόσφαιρο, η ΑΠΟΕΛ είναι η μεγαλύτερη ομάδα. Δεν είπα τίποτα ας πούμε, αλλά όταν θέλει κάποιος να πει κάτι, είναι αυτό. Αλλά εσείς μου λέτε εμένα ρε, και Σπάια λέει, φωνάζει, βρίζει, μαλώνει με παίχτες. 5.000 κόσμος φωνάζανε πουτάνα Σιέ και Σπάια. Κανένας δεν ακούσα. Όχι μόνο και φωνάζαν, βρίζανε εμένα. Η κόρη μου και η γυναίκα μου ήταν στην Κερκίδα. Θα τις λιτσάρουν, ας πούμε, ξέρω εγώ, και ο Πετρίδης και ο Βάσος Ηλιάδης εκεί στεκόταν, ας πούμε, ξέρω εγώ, και λέει, φορτώνανε τον, πώς το λένε, τον Νεκτάριο, άλλος που είχα και με αυτό έτσι, αυτό. Δεν είναι ότι φταίει ο Νεκτάριος. Το Νεκτάριο το λέγανε, διότι όταν πάω στην αγωνιστική, είναι η δική μου δουλειά. Πάω δημοσιογραφική να δω την αγωνιστική. Και να ακούω ο Νεκτάριος λέει, δεν ήταν καλή ενδεκάδα, δεν έγιναν καλές με αλλαγές, δεν βοήθησαν την ομάδα. Του λέω ρε, δεν φταίει αυτός. Είναι αυτά που τους έλεγαν κάποιοι άνθρωποι, αλλά γιατί είναι αυτά που λες ότι, για να καταλάβεις ας πούμε, ξέρεις τι είναι. Πραγματικά σου λέω ότι αυτή η ομάδα πέτυχα και κάναμε αυτό που πριν να πάω εκεί σκεφτόμουν για αυτή την ομάδα. Είναι και αυτό έλεγα και εγώ. Μα είναι δυνατόν να είσαι προπονητής του ΑΠΟΕΛ και να παίρνεις το πρωτάθλημα τελευταία αγωνιστική. Αλλά είναι αυτό που λέω ότι ας πούμε, τουλάχιστον φέτος, πραγματικά σου λέω ότι δεν θα ακούσει από κανένα αντίπαλης ομάδας να πει ότι η ΑΠΟΕΛ πήρε πρωτάθλημα με διαιτησία. Δεν θα πει κανένας, τουλάχιστον σε αυτό και σε αυτό. Και άλλα που δεν με άφησες να μιλήσω, ας πούμε. Δηλαδή είναι αυτά δύο κόλλες, ας πούμε.
Αλλά είναι ούτε μισά. Ούτε μισά είναι αυτά που έχουμε κάνει από την ομάδα. Φίλε μου, δεν είναι για αυτό το λόγο. Δεν ήθελα να μιλήσω, διότι είχε ακόμα πρωτάθλημα, είχε ακόμα αυτά. Δεν ήθελα να πω κάποια πράγματα, ξέρεις τι είναι το. Αλλά όταν ακούεις τους ανθρώπους, ξέρεις τι είναι. Γλιτώσαμε, εγώ στη λέει. Κάναμε αλλαγή, 31 αγωνιστικές ήμουν προπονητής αυτής της ομάδας. Και 31 αγωνιστικές, 8 μήνες, δεν ξέρετε εσείς τι περάσαμε εμείς, ας πούμε, ξέρεις τι είναι. Δηλαδή, τι κριτική, και ειδικά και για το Μιχάλη, το συνεργάτη μου, που είναι Κυπρός και άνθρωπος, είναι μαζί μου εδώ και 10 χρόνια. Όπου πήγα τον πήρα μαζί μου. Άψογος είναι, φίλε μου. Άψογος. Πώς θα μας κατηγορούσαν κάτι, ποια προπονήσεις δεν υπάρχει, αυτό δεν υπάρχει, αυτά δεν υπάρχει. Τι δεν υπάρχει. Άψογος, φίλε μου. 4 μήνες, κανένας τραυματίας, κανένας τίποτα, ας πούμε. Είναι αυτό. Και απλώς ένα μεγάλο ευχαριστώ του Στάμποριτς. Να είμαι ειλικρινής, δεν ήθελα να. Πώς είναι. Διότι σιγά σιγά και θέλω να μου πεις τι θα κάνεις. Είναι αυτό, πώς είναι, το Στάμποριτς, διότι όταν ήρθε το Στάμποριτς, δυστυχώς προσπαθούσαν, ας πούμε, να μας δημιουργήσουν συνέχεια πρόβλημα γύρω από την ομάδα. Κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, και ευτυχώς ήρθε αυτό, και επειδή έβλεπε, δεν είναι μόνο ο Στάμποριτς, παιδιά, περάσαν από την δικό μας το προπονητικό κέντρο, από Αρχάγγελο, άνθρωποι που πήγαν μετά και από εμάς και πήραν και διπλώματα, πώς είναι, το προ. Και ολόκληρη γκρουπ από τη Λατβία, με το Πάχαρς και αυτοί ήρθανε, και άνθρωποι έφυγαν με ανοιχτό στόμα, όχι μόνο από εμάς, αλλά γενικώς εκεί τη δουλειά που γινόταν στην ΑΠΟΕ. Αλλά είναι αυτό που λέω, ότι ξέρεις, είναι αυτό που με πειράζει πάρα πολύ. Διότι μάθανε κάποιοι άνθρωποι, ας πούμε, ότι ξέρεις, είναι, αφού δεν μπορούμε με τίποτα άλλο, ας πούμε, να κατηγορήσουμε με κάτι αυτό. Για μένα αυτό το πράγμα, φίλε μου, δεν με ενδιαφέρει. Λέω ότι πέστε άνθρωποι ότι εγώ δεν είμαι καλός προπονητής, εγώ δεν έχω ιδέα από προπονητική, εγώ δεν είμαι άξιος να είμαι προπονητής του ΑΠΟΕ. Αλλά μην πείτε, ρε γαμώτο, ότι μαλώνω με τους παίχτες, δημιουργώ στο πρόβλημα στους παίχτες ή κάνω αυτό. Παίχτες, εγώ, φίλε μου, έδωσα την ευκαιρία, όχι μόνο στο ΑΠΟΕΛ, και γενικώς όσες ομάδες έχω δουλέψει. Όσες ομάδες έχω δουλέψει, αν υπάρχει ένας παίχτης που έχει την όρεξη να δουλέψει, φίλε μου, μπορεί να πετύχει αυτά που ούτε καν μπορούσε να φανταστεί στη ζωή του, ας πούμε, και το πετύξαν παιδιά στην ΑΠΟΕΛ. Και ο Σωτηρίου Αρτηματάς και ανθρώποι, ας πούμε, ο Σωτηρίου και Αρτηματάς μπορεί να σκοτώναν ότι, ας πούμε, να φτάσουν σε αυτό το επίπεδο. Και ο Σωτηρίου, φίλε μου, έβαλα όταν ήταν ακόμα ο Καβενάκη εκεί. Και Καβενάκη, χωρίς να καταλάβω, και σε αυτό έφτεξα εγώ, ρε. Και Καβενάκη, εγώ, αντί να με ευχαριστεί που έγινε πέναλτι και έκανε αλλαγή να κάνει πέναλτι για να γίνει το πρώτο σκόρερ. Αλλά και αυτοί δεν τρέπονται, ας πούμε. Μέσα στο Δασάκι. Αλλά και αυτοί δεν τρέπονται, άλλοι δύο, ας πούμε, ξέρω εγώ. Άνθρωπος εδώ και 18 αγωνιστικές και σε τέτοια παιχνίδια βάζουν και γκολ και να βγουν και θέλουν να βγουν και το πρώτο σκόρερ, ας πούμε. Καταλάβες το. Δηλαδή, εντάξει, έφυγε ο Καβενάκη και σε αυτό έφτεξα εγώ, ρε, κατάλαβες το. Που ούτε καν δεν κατάλαβα τι έγινε, ας πούμε, πραγματικά σου λέω. Δεν κατάλαβα τι έγινε, αλλά έπρεπε να κάνω εγώ κάποια πράγματα να βελτιώσω την ομάδα. Ναι, βοήθησα, έδινε 1, 2, 3, αλλά βλέπα ότι κάτι δεν πάει καλά. Και έδωσα και χαίρομαι πάρα πολύ, έδωσα και άρπαξε την ευκαιρία. Μακάρι αυτά τα παιδιά, διότι στην ΑΠΟΕΛ υπάρχουν και άλλα παιδιά. Καλοί παίχτες, ας πούμε, στη δεύτερη ομάδα. Δυστυχώς δεν μπορούσαμε. Δεν είχα εγώ κανένα πρόβλημα ούτε με Στίλιτς, ούτε με Βάντερ, ούτε με Χαραλαμπίδη, ούτε με το Στάθη Αλονιώτη. Ίσα-ίσα. Δεν τους έδωσες χρόνο αυτούς. Ναι, αλλά εγώ έφυγα, ξέρω εγώ. Γιατί δεν έπαιξανε, ρε γαμού. Πες μου εσύ, γιατί δεν έπαιξανε. Δεν έσπισες χώρο. Πες μου εσύ, Στάθης και ο Χαραλαμπίδης παίζουν στην θέση του Εφρέμ και του Γιαννιώτα. Ποιος έπρεπε να παίξει, πες μου εσύ. Και αλλαγές που κάναμε και στο Ιανουάριο, αλλά είναι και αυτό, ρε. Χειριστήκαμε άψογα στην περίπτωση του Εφρέμ. Παιδί που συνέχεια τραυματίζει, συνέχεια αυτά. Αξίζει. Τεβιτσέντη, το ίδιο πράγμα. Μπορεί να έχει το τρέλα του, ας πούμε, αλλά θέλεις και αυτό το τρέλα για να παίξεις ποδόσφαιρο. Και χαίρομαι ότι μαζί μας όλοι παίξαν το καλύτερο ποδόσφαιρο. Αυτό είναι προπονητική. Άλλο το μπουρντες τώρα να βγαίνεις εκεί μέσα στο γήπεδο και απλώς να κάνεις το show και να μην ξέρεις τίποτα. Ποδοσφαιρικά μην ξέρεις τίποτα. Τώρα είναι μέσα στο κομπιούτερ, μπαίνεις μέσα και μαθαίνεις εκεί. Αλλά αυτό είναι όλα μπουρντες. Είναι
πρέπει να ξέρεις τι χρειάζεται η ομάδα, πώς θα δουλέψει. Τι θα κάνεις απ' εδώ και όμως. Πες μου τι θα κάνεις απ' εδώ και όμως. Πρώτα πες μου, η λέξη αχαριστία που είπες τότε στο Ανόρθωση ΑΠΟΕΛ δεν ήταν μόνο για τους ανορθωσιάτες. Ισχύει όλους, δεν είναι μόνο πώς το είναι το ανόρθωση. Γενικώς είναι, δεν είναι θέμα ανόρθωση, ΑΠΟΕΛ, Ομόνια, οποιοδήποτε. Αχαριστία είναι χειρότερο πράγμα, παιδιά. Για όλα αυτά που μας είπες απόψε. Εντάξει, τι να σου πω, αφού σας είπα με τα νούμερα. Πείτε, για μένα είναι αυτά που περίμενα. Παιδιά, τουλάχιστον να πούν, παιδιά, αυτός ο άνθρωπος ήταν εκεί 8 μήνες, έκανε δουλειά. Όχι να μου πούνε ότι σαν να πούμε, ξέρω εγώ, αν ήταν και σπάει μέχρι το. Είναι σαν να πεις τώρα ότι σήμερα, πώς το λένε, πριν το παιχνίδι, να διώξεις το προπονητή της Απόλλωνας, ας πούμε. Και να πεις μετά το παιχνίδι, ας πούμε, ευτυχώς που διώξαμε προπονητή, διότι αν δεν τον διώχναμε, θα έπαιρναμε το κύπελλο. Κατάλαβες, είναι κάποια πράγματα που, ξέρεις, είναι έτσι τρόπο. Δεν δικάς μια μεγάλη ομάδα, γενικώς, ας πούμε. Δεν είναι δυνατόν, ας πούμε, ξέρεις. Αληθεύει ότι έπαιξε το όνομα σου για Νιούκασολ. Γιατί κάπου το είδα αυτό. Σου φωνάξανε για Νιούκασολ. Εντάξει, πολλές φορές ήταν, αλλά ποτέ δεν ήταν. Εντάξει, πρώτα άλλος συζητάνε τώρα με τον Μπενίτες να μείνει στην Νιούκασολ. Δεν ξέρω αν θα μείνει ή όχι. Αν δεν θα μείνει, μπορεί να ξανασυζητηθεί. Εσύ μπορεί να ξαδουλέψει εδώ, τώρα εννοώ θα δουλέψει εδώ, αν υπάρχουν προτάσεις. Θέλω να είμαι ειλικρινής, ας πούμε, ξέρεις, είναι. Παρόλο ότι, ξέρεις, αγαπώ το Κύπρο πάρα πολύ και, ξέρεις, δεν είναι μόνο με τα λόγια. Έχω δείξει και με τις πράξεις, ας πούμε, να είμαι ειλικρινής. Δεν χρειάζομαι, ας πούμε, ξέρεις, είναι. Αλλά δυστυχώς, ας πούμε, βλέπω μία στάση και ήξερα ότι και να πάω στον ΑΠΟΕΛ, να τον είχα και το ένιωθα ότι, γιατί σαν να είχα ολόκληρη Κύπρο απέναντί μου. Και τους δικούς μου ανθρώπους είχα απέναντί μου. Αυτό είναι που με πειράζει. Και αυτό που όχι με πειράζει, αλλά μου δίνει και πολύ μεγάλη δύναμη, παιδιά. Είναι αυτό που ήθελα και δεν τελείωσα. Πήγαμε εκεί που, ξέρεις τι είναι, πολλοί περιμένανε να στραβοπατούμε, ας πούμε, και να μας πατήσουν στο λαιμό και πετύχαμε εκεί. Και δεν είναι μόνο στο ΑΠΟΕΛ. Το ίδιο πράγμα έγινε και στην Ολυμπιακό. Πήγαμε σε αντίπαλα στρατόπεδα, που από την πρώτη μέρα ήμασταν, δηλαδή δεν μας αφήνανε. Αλλά ξέρεις τι είναι, το χαίρομαι πάρα πολύ ότι, ξέρεις, είναι σε τέτοιες περιπτώσεις που είχαμε τόσο μεγάλη πίεση, τόσο μεγάλο αυτό, καταφέραμε. Αυτό που μου δίνει την δύναμη, ξέρεις, να συνεχίζω και να βλέπω με πολύ αισιοδοξία, ξέρεις, είναι. Διότι όποιος και να είσαι, όλοι χρειάζονται τη βοήθεια. Βοήθεια εκεί που πράγματι χρειάζεσαι. Όχι εκεί που, πώς το λένε, όλα είναι μια χαρά, ας πούμε. Και δυστυχώς αυτή την βοήθεια που χρειαζόμασταν δεν την είχαμε. Αυτό είναι το παράπονο δικό μου. Όχι βοήθεια σε μένα, σε την ομάδα, ούτε ώστε να πετύχει η ομάδα τους στόχους. Εντάξει, τώρα δουλεύεις φέτος Κύπρο. Αυτό είναι το ζητούμενο βασικό. Αυτό είναι για μένα το ζητούμενο. Πάντως είναι δεδομένο ότι η Ομόνια από αύριο δεν έχει προπονητή. Εντάξει, τι σημαίνει ότι η Ομόνια δεν έχει προπονητή. Η Ομόνια έχει προπονητή του. Άστο εσύ πώς είναι το. Πρώτα. Δεν μου άρεσαν οι υποθετικές ερωτήσεις, αλλά θα δούλευες στην Ομόνια. Μου λες, είπα εσάς, είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος από συμπεριφορά τους ανθρώπους, ας πούμε, ξέρεις. Γενικώς. Και είναι γι' αυτό σου λέω ότι ναι, εντάξει, κάποιες φορές το λέω. Και διότι εγώ έχω την κότσια να βγω και να πω κάποια πράγματα με το όνομά τους, κατάλαβες το. Και πολλές φορές κατηγορούσαν εμένα, δεν τον έβλεπαν την νόημα. Έβλεπαν, ας πούμε, ότι ξέρω εγώ, ναι. Διότι εγώ αν θα πω κάποια πράγματα θα τα λέω. Διότι για αυτό το λόγο δεν ήθελα ούτε με το ράδιο να μιλήσω, ούτε ηχογραφημένο, ούτε μαγνητοσκοπημένο, ούτε τίποτα. Εγώ λέω ότι θα βγω από τηλεόραση, γι' αυτό σου λέγα ότι θέλω να μιλάω εγώ και να με βλέπει ο κόσμος ότι μιλάω εγώ. Όχι να μιλάει κάποιος άλλος για μένα, κατάλαβες. Και αν θέλει κάποιος να με ρωτήσει εμένα, να με πάρει τηλέφωνο να με ρωτήσει. Αλλά δυστυχώς και εσείς δημοσιογράφοι, αυτό σας λέω, παιδιά. Δημοσιογραφία δεν είναι να κρυβούμαστε, ας πούμε, πίσω από κάποιους ανθρώπους. Ας πούμε. Δημοσιογραφία είναι να βγούμε και να πούμε κάποια πράγματα με όνομά τους. Διότι δεν λέτε, γι' αυτό είναι ότι δεν είναι. Βλέπεις ότι, ας πούμε, πρωταγωνιστές δεν είναι προπονητές και οι ποδοσφαιριστές. Είναι οι παράγοντες.
Ό,τι και να πεις, εδώ που είναι η ομάδα σου, αλλά μπορεί να σε σύμφερε αυτό το πράγμα. Η ΑΕΛ, ας πούμε. Αυτό το πράγμα που έγινε στην Κύπρο, παιδιά, δεν μπορούσε να γίνει πουθενά. Όχι ντεκρά, ρε. Μα τι ντεκρά. Έπαιξε Σαλαμίνα προηγούμενη μέρα, διεκδικούσαν έσοδο στην Εξάντα και Ομόνια και ΑΕΛ παίξανε επόμενη μέρα. Μα σοβαρά μιλάει. Με αυτό το πράγμα που έκανε, που έγινε εδώ, πέφτει το ολόκληρο πρωτάθλημα. Γιατί? Γιατί σημαίνει γιατί? Δεν είχε γήπεδο. Δεν είχε γήπεδο. Ποιο γήπεδο δεν είχε? Δεν είχε γήπεδο. Ήταν προγραμματισμένο. Ποιο γήπεδο δεν είχε? Μα και έγινε τίποτα. Αφού κέρδισε η Ομόνια την ΑΕΛ, ήταν ροπές. Έμεινε εκτός η ΑΕΛ. Εντάξει, αφού δεν έγινε τίποτα για σένα, τότε δεν υπάρχει λόγος καν να συζητάμε. Πώς δεν έγινε τίποτα, ρε? Διεκδικούσε Σαλαμίνα και ΑΕΛ να μπουν Εξάντα και Σαλαμίνα έπαιξε Σάββατο και άλλοι έπαιξαν Κυριακή. Που γήπεδο είχαν και οι δύο. Είπαν απλώς κάτι. Δεν ξέρω. Τι έπαιζε Τιμούρ? Ποιον έπαιξε ρε μάμε? Ομόνια ΑΕΛ στο Γασιπί λέω. Ναι, αλλά δεν έπαιζαν την ίδια μέρα κανένα παιχνίδι. Ναι, διότι είχε την Τετάρτη άλλο παιχνίδι του... Κατάλαβα τι εννοώ. Δεν κατάλαβες. Σου λέω ότι διεκδικούσαν δύο ομάδες να μπουν Εξάντα και μια ομάδα έπαιξε Σάββατο, άλλη έπαιξε Κυριακή. Μα σε ώρα μιλάς τώρα, δεν βλέπετε το εξωτερικό το τι γίνεται, ας πούμε. Εδώ παίξαν όλα οι αγωνιστικές, παίζουν τελευταία μέρα όλες οι ομάδες ή πώς το λένε, ίδια ώρα και αυτό. Και έπαιξε. Ευτυχώς, παράδειγμα, ας πούμε, Ομόνια έπαιξε και κέρδιζε. Αλλά αν φαντάζομαι αν κέρδιζε η ΑΕΛ, τι θα γινότανε. Με την αξία του. Γιατί θα το έλεγαν ότι είδες, ας πούμε, ξέρω εγώ, έγινε κομπίνα και πήγα Εξάντα. Αυτό λέω ότι, ξέρεις, γι' αυτό εδώ μιλάνε, άλλαξαν σε μία νύχτα από τις 12 ομάδες κάνανε 14 και τώρα λένε ότι να κάνουν 16, ας πούμε. Έτσι θα κάνουν 16, τέλος πάντων. Έτσι λέγανε και πέρσι, αλλά... όχι, δεν υπάρχει. Ναι, αλλά για ποιο λόγο να παίρνουν Κυπραίοι? Κυπραίοι παίζανε, ξέρεις γιατί? Σε άλλες ομάδες. Εκτός μία-δύο, εκτός οι Άρης που έπαιξαν εκεί Κυπραίοι, έπαιζαν για να γλιτώσουν το πρόστιμο, ρε. Και από φίλε μου, με μισή ομάδα Κυπραίους πήρε το πρωτάθλημα. Με όλα τα ρεκόρ της ιστορίας της ομάδας. Δεν λέω εγώ. Είναι, λέει, τι αριθμοί λένε. Εντάξει, αν τώρα, πώς το λένε τώρα, αν 4 αγωνιστικές να ήμουν εγώ και θα έχανα όλα 4, τότε εντάξει, τι να σας πω. Ένα ημιχρόνο τελικός, ένα ημιχρόνο Τιμούρ. Λοιπόν, ευχαριστούμε σε πάρα πολύ για την εδώ παρουσία σου. Κάθε επιτυχία. Αφού εγώ ξεκίνησα, εγώ έκλεισα τώρα. Εσύ ξεκίνησες μια χαρά. Όταν έχεις καλεσμένο τον Τιμούρ, απλά δεν κάνεις ερωτήσεις. Όχι, αφού του είπα το πολλές φορές. Όχι, φίλε, ξέρεις, είναι αυτό που σου λέω. Και εγώ ευχαριστώ ότι μου δώσατε την ευκαιρία, ξέρεις, να πω κάποια πράγματα. Δεν ήθελα να πω, πραγματικά σου λέω. Λέω ότι να ησυχάσω, ας πούμε, ξέρω εγώ, να πάω, ας πούμε, ξέρεις, ό,τι και να είναι. Αλλά όταν ακούεις τέτοια σχόλια, ότι σαν να δεν υπήρχαμε 8 μήνες, ας πούμε, σε μια ομάδα. Μια ομάδα, διότι ξέρεις είναι αυτή η ομάδα. Μεγάλες ομάδες δεν είναι μόνο να διαφέρουν από τις άλλες, μόνο να παίρνουν τα πρωταθλήματα. Και με ήθος και με όλα, ξέρεις είναι. Και με όλα. Είναι αυτά που είπα. Fair play. Δεν είναι μόνο να παίζει ένας παίκτης στο γήπεδο και να βγάλεις την μπάλα έξω. Fair play υπάρχει στο ποδόσφαιρο από όλες τις πλευρές. Και πιστεύω ότι, ας πούμε, λυπάμαι ότι, ας πούμε, ξέρεις τι είναι εδώ. Στο τέλος, ας πούμε, να πούνε ότι αν ήμασταν εκεί άλλες 4 αγωνιστικές θα είχαμε χάσει το πρωτάθλημα μας. Και όταν συζητούσαμε, είναι αυτά που λέω, τουλάχιστον τόσα λεφτά που είναι λεφτά χάρισα που έφυγα, ρε. Τουλάχιστον μια καλή κουβέντα να πούν ανθρώποι, ας πούμε, ξέρεις τι είναι. Μετά το 2-0 το ΑΠΟΕΛ με την ΑΕΚ, πάντως όλοι οι ποδοσφαιριστές και οι παράγοντες είπαν ευχαριστούμε τον Τίμου και Σπάι. Εντάξει, οι παράγοντες, ευχαριστούμε που και αυτός πέρασε ένα φεγγάρι, ας πούμε, λέξη. 8 μήνες ήμουνα. Τελειώσαμε και σήμερα, εντάξει. Κράτα τον επίλογο, να πάμε ένα μικρό διάλειμμα και να γυρίσουμε για το επίλογο. Και να πούμε το καλό βράδυ μας. Όταν η επιδερμίδα σου έχει μία ανάγκη, μην αλλάξεις τη μουσική.
Νέα Nivea Men Cream χωρίς λιπαρότητα. Απορροφάτε αμέσως και νιώθεις καλά. Άνδρες, αυτή είναι η κρέμα σας. Nivea Men, επίσημος χορηγός της Real Madrid. Κάθε μέρα ξεκινάει με σένα. Ακολουθεί πληρωμένη πολιτική διαφήμιση. Την Κυριακή ούτε αριστερά ούτε δεξιά. Η Κύπρος μπροστά. Δημοκρατικό κόμμα. Η ανάπτυξη του αθλητισμού. Η πρόθεση του πολιτισμού. Η ενίσχυση της έρευνας και των επιστημών. Η στήριξη της παιδείας και της νέας γενιάς αποτελούν επενδύσεις στο ίδιο το μέλλον της χώρας και του λαού μας. Μαζί προχωρούμε μπροστά. Ένα καλύτερο αύριο με έναν αξιόπιστο τραπεζικό συνεργάτη. RCB Bank. Κανείς δεν ακούει τη σιωπή. Θέλω να ακουστώ. Ψηφίζω. Βουλευτικές εκλογές 2016. Μη χάσετε αυτή την Κυριακή στο premium πακέτο της σημερινής τον πρώτο από τους 2 τόμους της έκδοσης του καταξιωμένου δημοσιογράφου Νίκου Λιμπερόπουλου «Ψάρεμα για όλους από την ακτή». Ένα πολύτιμο εγχειρίδιο για κάθε ερασιτέχνη αλλά και για κάθε έμπειρο ψαρά. Μαζί προαιρετικά και στην απίστευτα προνομιακή τιμή των 2 ευρώ επιπλέον, η τρίτομη έκδοση 100 ελληνικά βότανα για 2.000 θεραπείες από το γνωστό διατροφολόγο Κώστα Μπαζέο. Μια ιδιαίτερα φροντισμένη έκδοση που καταγράφει τα 100 πιο διαδεδομένα βότανα της ελληνικής γης και περισσότερες από 2.000 θεραπείες. Και όπως πάντα το OK, το νούμερο 1 περιοδικό των celebrities. Και τα έθετα In Sports και η Δίφωνο. Η σημερινή, η ολοκληρωμένη εφημερίδα της Κυριακής. Νιώθω να σ' αγαπώ, σαν να σε είδα και ζω με την ελπίδα να ταξιδέψουμε μαζί. Τέλεθον 2016. Ας μιλήσει η καρδιά μας. Τώρα έχεις τη δυνατότητα να ζήσεις εμπειρίες σε νέα επίπεδα. Απόκτησε με Red το Sony Xperia Z5 και πάρε δώρο το PlayStation 4 αξίας 349 ευρώ. Red. Απεριόριστη επικοινωνία, αξιόπιστο δίκτυο και πολλά παραπάνω. Sita Mobile Vodafone. Power to you. Στα Lidl κάθε τετραήμερο αξίζει και φαίνεται. Φαίνεται όταν ο καιρός είναι σύμμαχος για να φτάσουν στο πιάτο μας τα καλύτερα. Και αξίζει για τις προσφορές του. Τετραήμερο προσφορών στα Lidl από Πέμπτη έως Κυριακή. Φρέσκια τσιπούρα μεγάλη συσκευασία 2 ευρώ φθηνότερα το κιλό μόνο 5,99. Τυρί τσένταρ 1 κιλό 35% φθηνότερα μόνο 4,99. Φιστίκια ψημένα και αλατισμένα 250 γραμμάρια 38% φθηνότερα μόνο 2,22. Και μήλα κόκκινα πηλίου συσκευασία 2,5 κιλών το κιλό μόνο 1,11. Lidl. Quality for less. Σπουδαστικό δάνειο από την Τράπεζα Κύπρου. Τράπεζα Κύπρου. Καλύτερη κάθε μέρα. Πρόγραμμα με τοποθέτηση προϊόντων. Λοιπόν, επιστρέψαμε για να ολοκληρώσουμε με ευχές και ευχαριστίες. Πραγματικά μπόλικες ευχαριστίες σε εσάς τους φίλους τηλεθεατές από τις 24 Αυγούστου με πρώτο καλεσμένο και πάλι τον Τιμούρ και τη Σπάγια μέχρι 18 Μαΐου με τελευταίο καλεσμένο τον Τιμούρ. Ολοκληρώσαμε έτσι την αγωνιστική χρονιά. Σας ευχαριστούμε πραγματικά για την στήριξή σας. Να είστε καλά, καλό καλοκαίρι. Τιμούρ, έτσι ένα μήνυμα εν ώψη ευρωπαϊκών βασικά υποχρεώσεων των ομάδων, γιατί όπου να μπαίνουν στην προετοιμασία και ξεκινάει. Υπάρχει και το Euro, υπάρχουν πολλά και διάφορα πάλι αυτή. Εντάξει, σίγουρα για το κυπριακό ποδόσφαιρο είναι το πολύ μεγάλη ευκαιρία και στοίχημα να πετύχει στην Ευρώπη και για όλες τις ομάδες, διότι εκεί είναι όλα τα λεφτά. Γιατί προσπαθείς όλη τη χρονιά να πετύχεις, να έχεις δυνατότητα να παίξεις στην Ευρώπη, αλλά εκεί σε 2-3 παιχνίδια, 4 παιχνίδια που να παίξεις, παίρνοντας το αποτέλεσμα, βγάλεις ολόκληρη χρονιά. Θέλουμε, δεν θέλουμε, δυστυχώς σήμερα το ποδόσφαιρο είναι όλα είναι λεφτά. Έχεις λεφτά, μπορείς να φτιάξεις ομάδα. Δεν έχεις λεφτά, είναι πολύ δύσκολο να φτιάξεις ομάδα. Δεν είναι σίγουρα όλα λεφτά και από αυτό το πράγμα ακόμα μια φορά απέδειξε η Λέστερ, αλλά αυτό μπορεί να γίνει 100 χρόνια μια φορά. Γι' αυτό σου λέω ότι
Καλή επιτυχία όλες τις ομάδες, διότι είναι πολύ σημαντικό για το κυπριακό ποδόσφαιρο να έχουμε τις ομάδες στους ομίλους και Champions League και UEFA, διότι για να βγάλουν προς τα έξω το κυπριακό ποδόσφαιρο. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο. Συγχαρητήρια και πάλι στον Απόλλωνα για την κατάκτηση του κυπέλλου. Συγχαρητήρια στον Απόλλωνα, στο ΑΕΚ και Ομόνια και καλή επιτυχία στην Ευρώπη. Καλό καλοκαίρι σε όλους. Να είστε καλά. Σας προσφέρει η Nivea Men. Ανακάλυψε την original ανδρική περιποίηση. Όταν η επιδερμίδα σου έχει μία ανάγκη, μην αλλάξεις τη μουσική. Νέα Nivea Men Cream χωρίς λιπαρότητα. Απορροφάτε αμέσως και νιώθεις καλά. Άνδρες, αυτή είναι η κρέμα σας. Nivea Men, επίσημος χορηγός της Real Madrid. Κάθε μέρα ξεκινάει με σένα. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλες τις ηλικίες. Να ευχηθώ σε όλους σας καλή τύχη. Και πάω αμέσως να πάρω τη θέση μου στην κληροτίδα. Είμαστε έτοιμοι λοιπόν, ξεκινάμε. Ενεργοποιήθηκε λοιπόν η κληροτίδα του Λότο. 49 μπαλάκια βρίσκονται μέσα από το 1 έως και το 49 και εμείς αναζητούμε τους 6 συν 1 τυχερούς αριθμούς για να μοιράσουμε 640.000 ευρώ στην πρώτη κατηγορία. Πρώτο μπαλάκι, αριθμός 24. Έχουμε ήδη τον πρώτο τυχερό αριθμό, το 24, και περιμένουμε με αγωνία τους υπόλοιπους τυχερούς αριθμούς για την απόψινή κλήρωση του Λότο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε ότι όταν παίζετε Λότο μπορείτε να παίζετε και πρώτο. Άλλωστε είναι τόσο απλό και τόσο οικονομικό. Δεύτερο μπαλάκι, αριθμός 7. Και θα μου πείτε τώρα πώς θα συμβεί αυτό. Αριστερά, στο κάτω μέρος του ίδιου του δελτίου του Λότο, εντοπίστε την ειδική στήλη για το πρώτο. Έχουμε ήδη τους δύο τυχερούς αριθμούς, 24 και 7. Τρίτο μπαλάκι, αριθμός 42. Και συνεχίζουμε, εκεί μπορείτε να επιλέξετε με πόσους συνεχόμενους αριθμούς θέλετε να συμμετέχετε στην κλήρωση. Άλλωστε με 50 λεπτά αναπλή στήλη διεκδικείτε κέρδη τουλάχιστον 150.000 ευρώ στην πρώτη κατηγορία. Τέταρτο μπαλάκι, αριθμός 5. Το πρώτο είναι ένα καθαρό παιχνίδι τύχης, μην το ξεχνάμε, αφού ζητείτε μόνο η πρόβλεψη ενός και μόνο τυχερού επταψήφιου αριθμού. Ήδη έχουμε τους 4 τυχερούς αριθμούς, περιμένουμε τον 5ο τυχερό αριθμό για την απόψινή κλήρωση του Λότο. Πέμπτο μπαλάκι, αριθμός 15. Και άλλωστε φίλες και φίλοι, όσο αφορά το πρώτο, η παρέα των παικτών του ανά την Ελλάδα όλο και μεγαλώνει και καλή συνέχεια όλο και περισσότερους από εσάς. Αναμένουμε τον 6ο τυχερό αριθμό, Γιάννη Κορδόνη. Έκτο μπαλάκι, φωτεινή, αριθμός 48. Τώρα, Γιάννη μου, όσοι έχουν αυτούς τους 6 τυχερούς αριθμούς, τι το καλό τους συμβαίνει? Μπορούν να ξεκινήσουν τους πανηγυρισμούς, φωτεινοί, διότι θα μοιραστούν 640.000 ευρώ. Αναμένουμε τον τελευταίο τυχερό αριθμό. Έβδομο και τελευταίο μπαλάκι, αριθμός 9. 5, 7, 15, 24, 42, 48, 9. Αγαπημένοι μου φίλοι και φίλες, εδώ ολοκληρώθηκε η νικήτρια στήλη του Λότο. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο Πέμπτη με κλήρωση Τζόκερ. Στην πρώτη κατηγορία, παρακαλώ, 600.000 ευρώ για τους τυχερούς της πρώτης κατηγορίας τουλάχιστον. Και πρώτο, 700.000 ευρώ τουλάχιστον στην πρώτη κατηγορία αντίστοιχα. Τώρα, όσο για σας, φίλες και φίλοι, η τύχη είναι κάπου εκεί έξω. Ξέρετε πού? Σε ένα πρακτορείο του ΟΠΑΠ. Καλό σας βράδυ. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι κατάλληλο για όλες τις ηλικίες.
Πρόγραμμα με τοποθέτηση προϊόντων. Γύρω όλη στη μεσίνη πιτούλα. Ποιος θα τη φάει την πιτούλα? Πάω να βρω τον παίκτη μου που να καταφέρει τον τη φορά να φάει τον την πίτσα. Έφυγα. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά εσείς? Είμαστε καλά. Α, είσαστε που το... Πέτω. Το Σίγμα. Όχι, πέ μου για την εκπομπή να χαρώ παραπάνω. Μα η εκπομπή πρέπει να την αφήκουμε να την... Γιώργος on the street. Πόσο χαίρομαι που με ξέρετε. Ξέρουμε εσείς, βέβαια. Το όνομα σας? Κωνσταντία Κολοκοτρώνη. Κωνσταντία Κολοκοτρώνη. Συγγένεια ο παππούς σας από 1821 δηλαδή. Έχετε καμιά συγγένεια? Ναι, είμαστε συγγενείς. Είμαστε απόγονοι. Και ποια είναι η μάνα, ποια είναι η κόρη? Η μάνα και η κόρη νομίζω καταλάβετε. Ναι, αλλά δεν το κατάλαβα. Η κόρη και η μάνα. Κατάλαβα κάτι παίζει μάνα και κόρη, αλλά ποια είναι η κόρη δεν κατάλαβα. Η Κωνσταντία, η κόρη πώς τη λένε? Η Ιουλιανή Κωνσταντίνου. Η Ιουλιανή Κωνσταντίνου. Γιορτάζει σε 2 μήνες. Ο Ιούλιος. Ναι, όχι. 21 του Δεκέμβρη. 21 του Δεκέμβρη και είσαι Ιουλιανή. Πρώτη φορά συναντώ έτσι πράγμα, ρε παιδιά. Θωρείτε με, απλά δεν ξέρατε το όνομα, ναι. Ναι, ξέρω, ότι σας ξέρω σας, αφού είδα σας μακριά και λέω Ιουλιανή είσαι μου το Σίγμα, ναι. Ναι, ωραία, μας φινιτζά, Μα είσαστε γνωστός. Είσαι με διανυκτέρευση? Είσαι από στρατών, δουλεύεις στο στρατόν, τίποτε? Όχι. Θες να μας πεις που δουλεύεις? Γιατί είναι ανάγκη? Εργάζομαι στη σχολική εφορία Λευκωσίας. Στη σχολική εφορία. Ναι. Εσύ δουλεύεις. Είναι μαθήτρια. Εσύ τρώεις τα της σχολικής εφορίας. Μάλιστα, το check-in της σχολικής εφορίας είδαμε που πάει. Είδαμε πάστε στην Γι' αυτόν ήρθαμε, καμιά τρυπουά μπας στο χτί. Ναι, αλλά τον τη φορά θέλω να βγάλει και μια της μάμας τρυπουά. Με δικά της λεφτά, εντάξει. Εν το θέμα τα λεφτά, ρε, θα σας τα κανονίσουμε και τούτα, ρε. Είμαστε μεγάλη παραγωγή εμείς, ρε. Έχουμε έτσι θέματα, ρε. Πιένετε ζήτια, ανέψετε, βρετε λίγα λεφτά, κανονίσουμε τα παιδιά να με βγάλουν μια τρύπα, 10 ευρώ. Να πάω έξω κιθάρα σε λίγο. Λοιπόν, είμαστε δάμε, αλλά δεν θεωρείτε να σας κάνω δάμε. Γι' αυτό, και μεσημεράκι τώρα, επεινάσαμε. Και πια μια μπιτούλα γύρω τζάμε, μια μπιτούλα γυρούλα, τέλος πάντων. Μια μπίτα γύρω τζάμε και βάλα την και θέλω να φάτε. Αλλά, δεν ξέρω, και κοφκό σας να τρώω και με μαχαίρο πυρούνα. Φαίνεστε μου λίγο έτσι με τα σερούθια μας. Α, με τα σερούθια. Ναι, αλλά θα βάλουμε ούτε σερούθια δάμε. Να κάνουμε λίγο πιο δύσκολο. Θέλω, όπως είναι η πίτσα, να δούμε τον που λαλούν εδώ και μες στο φαΐ με αμούτρα. Μάλιστα. Και την έκφραση ακριβώς. Θα την κάνουμε στην κυριολεξία, κάνουμε. Θα αρκέψουμε να τρώμε. Θα το κάνετε μαζί. Θα φάτε που μισή πίτσα